Καλησπέρα. Σήμερα ουσιαστικά είναι η μέρα που θα πούμε αυτό που είχαμε προαγγείλει λίγο την προηγούμενη φορά. Μία εισαγωγή σε σχεσιακές βάσεις δεδομένων και με κάμποσα παραδείγματα για να δει και ο κόσμος πώς μπορώ να τα χειριστώ αυτά τα εργαλεία. Και χωρικές βάσεις δεδομένων, δηλαδή την επέκταση της Postgres σε PostGIS, του πώς μπορώ μετά από εκεί πέρα να χειριστώ γεωμετρικά αντικείμενα και πώς μπορώ να πετύχω όλα αυτά τα extensions για χωρικά δεδομένα. Λοιπόν, προηγούμενη εμπειρία υπάρχει σε βάσεις δεδομένων? Λίγο SQL. Λίγο SQL, στη σχολή? Όχι, μόνος. Μόνος σου, αυτό το κλασικό, το MySQL. Ναι, εντάξει, νομίζω ότι διαφοροποιούνται λιγάκι SQL. Θα σου εξηγήσω. Όχι, εντάξει, SQL είναι γενικότερα η γλώσσα με την οποία εκτελούμε ερωτήματα πάνω από μία βάση δεδομένων. Τώρα όλες αυτές εξειδικεύονται. Η MySQL έχει ένα δικό της περιβάλλον. Η PostgreSQL έχει αλλά μεταξύ τους υπάρχουν πολύ μικρές διαφοροποιήσεις. Δηλαδή το baseline μεταξύ τους είναι πάνω κάτω πανομοιότυπο. Υπάρχουν και άπειρες βάσεις δεδομένων πλέον. Oracle, SQL Server της Microsoft, βέβαια αυτά είναι proprietary, δηλαδή με άδειες. Αυτό που θα δούμε σήμερα είναι κάτι αντίστοιχο της MySQL, αλλά το οποίο επειδή με όλη αυτή τη λογική του contribution και του να είναι open source έχει φτάσει σε ένα πάρα πολύ όριμο στάδιο. Σε ένα τόσο όριμο στάδιο που ακόμα και το Spatial Extension είναι αυτή τη στιγμή από τα καλύτερα Spatial Extension σε επίπεδο βάσεων δεδομένων. Ναι. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να δούμε. Ουσιαστικά τι γίνεται. Είναι αυτό που λέμε τις περισσότερες φορές και στους φοιτητές στο πανεπιστήμιο, ότι τις βάσεις δεδομένων τις οργανώνουμε ουσιαστικά σε πίνακες και εδώ η λογική είναι η εξής, ότι προσπαθούμε μέσα από τους πίνακες να αναπαραστήσουμε οντότητες του πραγματικού κόσμου. Ωραία. Επομένως, σε ένα τυχαίο παράδειγμα μπορεί να φτιάξουμε π.χ. τον πίνακα που θέλω να μοντελοποιήσει έναν student, τον πίνακα που θέλω να μοντελοποιήσει τους βαθμούς, τον πίνακα που θέλω να μοντελοποιήσει τους καθηγητές. Okay. Σε κάθε πίνακα από αυτούς υπάρχουν στήλες, έχει μια παρόμοια δομή με το Excel για παράδειγμα, που η κάθε στήλη ουσιαστικά εκφράζει χαρακτηριστικά του κάθε πίνακα πλέον. Δηλαδή, στο παράδειγμα του student θα μπορούσα να έχω τον αριθμό μητρώου του, το όνομά του, το επώνυμό του. Κάθε ένα από αυτά τα διακριτά χαρακτηριστικά αποτελούν και την προσθήκη μιας επιπλέον στήλης σε αυτόν τον πίνακα. Κατά αναλογία πηγαίνει και στους υπόλοιπους πίνακες. Συνολικά όλα αυτά μεταξύ τους συναποτελούν το σχήμα μιας βάσης δεδομένων, δηλαδή το σύνολο των πινάκων, καθώς επίσης και ο τρόπος που διασυνδέονται αυτοί οι πίνακες μεταξύ τους συναποτελούν το σχήμα της βάσης δεδομένων. Γιατί? Το παράδειγμα με τους πίνακες δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό, γιατί αυτές οι οντότητες θέλω να μπορώ να έχω και έναν τρόπο να δείξω ότι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Τι δηλαδή? Ότι ο μαθητής Χ έχει αυτούς τους καθηγητές ή ο μαθητής Χ παρακολουθεί αυτό το σύνολο των μαθημάτων. Επομένως, δηλαδή θα υπήρχε και ένας αντίστοιχος πίνακας με μαθήματα. Για να μπορείς να αναπαριστάς επομένως σχέσεις, υπάρχει είτε η περίπτωση να έχεις ένα προς ένα σχέσεις, άρα ένα instance, ένα στιγμιότυπο του κάθε πίνακα συμμετέχει κάθε φορά, ή αυτό που λέμε πολλά προς πολλά σχέσεις, δηλαδή πολλά στιγμιότυπα, δηλαδή ένας μαθητής με πολλά μαθήματα και αντίστοιχα ένα μάθημα παρακολουθείται από πολλούς μαθητές. Στα αγγλικά αυτό είναι αυτό που λέμε relative. Αυτές εδώ είναι σχεσιακές βάσεις δεδομένων, ωραία, και αυτό που σου λέω ουσιαστικά είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο δομώ τη βάση, αν η σχέση είναι 1 προς 1, δηλαδή ένας μαθητής έχει έναν γονιό, ένα κηδεμόνα, για την ακρίβεια, για να είναι το παράδειγμα ρεαλιστικό. Και ο γονιός αυτός δεν έχει κανένα άλλο. Και κανένα άλλο παιδί, μπράβο, αντίστοιχα. Άρα έχω έναν πίνακα που κρατάει όλους τους μαθητές
και έχω ένα πίνακα που κρατάει όλους τους κηδεμόνες και επιτρέπω ουσιαστικά σε ένα πολύ naive σχήμα ο κάθε μαθητής να έχει έναν κηδεμόνα και αυτός ο κηδεμόνας να αντιστοιχεί σε ένα παιδί. Αυτό δημιουργεί μια 1-προς-1 σχέση. Σε αυτή την περίπτωση αρκεί για να μπορέσω να δημιουργήσω το σχήμα να ανταλλάξω κλειδιά ανάμεσα στους πίνακες. Δηλαδή, αφού είναι 1-προς-1, μπορώ απλά να προσθέσω στον πίνακα του μαθητή το κλειδί του κηδεμόνα σαν ένα ξένο κλειδί, αφού χαρακτηρίζει ο κηδεμόνας, το ID του κηδεμόνα, το συγκεκριμένο μαθητή. Okay. Τώρα και οι Postgres όμως και οι SQL δεν είναι... Τα κάνουν αυτά. Σου δίνουν τις δυνατότητες να υποστηρίζεις ένα πλήρες σχεσιακό σχήμα. Okay. Αυτά τώρα είναι λίγο σχεδιαστικά που λέμε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι viable πράγματα. Το άλλο ενδεχόμενο, και αυτό γίνεται ακριβώς με αυτόν τον τρόπο, όταν υπάρχει σχέση 1-προς-1, η λογική είναι ότι μου αρκεί να ανταλλάξω τα κλειδιά τους. Θα μπορούσα απλά να πάρω και το κλειδί του μαθητή, να το ενσωματώσω στον πίνακα με τους κηδεμόνες σαν ξένο κλειδί. Ξένο κλειδί είναι το ότι δεν είναι το κυρίως κλειδί που χαρακτηρίζει αυτόν τον πίνακα, αλλά λειτουργεί συμπληρωματικά και είναι κλειδί το οποίο εκφράζει τη μορφή μιας σχέσης. Αυτής της αλληλοσυσχέτισης των δύο πινάκων. Αυτή είναι μία περίπτωση. Η άλλη περίπτωση είναι να έχω σχέση 1-προς-1, ένα με πολλά, δηλαδή ένας μαθητής, ξέρω εγώ, με... τι θα μπορούσε να είναι? Μάθημα. Όχι, γιατί μετά είναι το μάθημα... ένα μάθημα έχει πολλούς μαθητές, επομένως είναι πολλά προς πολλά. Ναι, θα μπορούσε να είναι μαθητής και διεύθυνση κατοικίας. Ωραία. Και θα μπορούσα να επιτρέψω, ας πούμε, και αδέρφια να υπάρχουν μέσα στον πίνακα των μαθητών. Επομένως, μπορεί να έχω μία διεύθυνση κατοικίας, αλλά παιδιά που ανήκουν στην ίδια οικογένεια να ταυτίζονται με αυτή τη μία διεύθυνση κατοικίας. Άρα, ουσιαστικά να έχω πολλά, 1-προς-πολλά. Καταλαβες? Και το επόμενο παράδειγμα είναι πολλά προς πολλά, που εκεί πέρα αναγκαστικά χρειάζεται, επειδή δεν μπορώ να κάνω αυτή την αλληλομετάθεση κλειδιών, χρειάζεται να κάνω έναν ενδιάμεσο πίνακα, ο οποίος κρατάει records και του ενός κλειδιού και του άλλου, και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο κάνω map τη συμμετοχή του μαθητή στα μαθήματα. Άρα μπορώ να πω π.χ. ότι ο μαθητής 1 παίρνει τα μαθήματα από 1 έως 5, ο μαθητής 2 παίρνει τα μαθήματα από 2 έως 5, άρα ουσιαστικά βλέπεις ότι το μάθημα 5, για παράδειγμα, παρακολουθείται ταυτόχρονα από 2 μαθητές, τον 1 και τον 2. Άρα με το να μοιράζω με αυτόν τον τρόπο και τα δύο τα κλειδιά, καταφέρνω να εκφράσω μια σχέση πολλά προς πολλά. Οπότε πρακτικά έχουμε 3 πίνακες. Ο ένας των μαθητών, ο ένας των μαθημάτων που θα λέει στην ουσία ότι το τάδε μάθημα τις πληροφορίες του μαθήματος. Ή όχι, ούτε καν αυτό. Όχι. Είναι. Όταν ξεκίνησα τη συζήτηση ήταν ότι στην αρχή προσδιορίζω τις ευρύτερες οντότητες. Αυτοί μπορεί να είναι μαθητές, μπορεί να είναι μαθήματα, μπορεί να είναι καθηγητές. Ας πούμε ότι έχει αυτήν εδώ την δομή. Okay. Αυτός εδώ είναι ο μαθητής. Εδώ πέρα είναι τα μαθήματα. Αντίστοιχα, οι στήλες εδώ πέρα εκφράζουν τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε οντότητα. Όσα περισσότερα χαρακτηριστικά έχει, τόσες περισσότερες στήλες προσθέτω. Ναι. Και ουσιαστικά με αυτόν τον έμεσο τρόπο περιγράφουν το κάθε στιγμιότυπο τι πληροφορία έχει γι' αυτό. Δηλαδή το κλειδί του, το κλειδί με βοηθάει να μπορώ να προσδιορίζω με μοναδικό τρόπο. Κατά αναλογία στο παράδειγμα που σου είπα, για να μπορώ να εκφράσω σχέσεις πολλά προς πολλά, επειδή προφανώς δεν μπορώ να κάνω το τρίκ να μοιράσω τα κλειδιά, γιατί δεν ευσταθεί. Γιατί σε αυτό το ένα πεδίο ενδεχομένως για τον μαθητή θα έπρεπε εδώ πέρα να πρέπει να βάλω 4-5 μαθήματα. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Όχι. Γιατί αυτό εδώ πέρα θέλω τις εγγραφές εδώ να μπορώ να καταφέρνω αρκούντος να τις κρατάω μοναδικές. Δεν μου επιτρέπει τον μαθητή να τον προσθέσω περισσότερες από μία φορές. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να βάλουμε εκεί σε αυτό το πεδίο ένα array, ένα διάνυσμα, ξέρω εγώ. Δεν το κάνουμε έτσι, γιατί δεν είναι εύκολο μετά από εκεί και πέρα να εκτελούμε ερωτήματα. Επομένως, η λογική είναι υιοθετούμε ένα τρίτο ενδιάμεσο σχήμα, ένα ενδιάμεσο σχήμα ουσιαστικά είναι, άρα δηλαδή ένας
τρίτος πίνακας, που ουσιαστικά λέω μαθητής παρακολουθεί μαθήματα και εδώ πέρα βάζω το κλειδί του μαθητή και εδώ το κλειδί του μαθήματος και ουσιαστικά με το να παίρνω εδώ πέρα τέτοιας μορφής εγγραφές και προφανώς και όλο το συνδυασμό τους, προφανώς καταλαβαίνεις με ποιο τρόπο συμμετέχει ο μαθητής σε αυτή τη σχέση και εδώ βλέπω με ποιο τρόπο συμμετέχει το μάθημα σε αυτή τη σχέση. Άρα μπορώ να εκτελώ ερωτήματα, μπορώ να βλέπω ας πούμε πώς είναι οι μαθητές που παίρνουν το μάθημα 2 ή το μάθημα 2 από πόσους μαθητές παρακολουθείτε ή πώς είναι συνολικά οι μαθητές, πώς είναι συνολικά τα μαθήματα. Δηλαδή μπορώ να απαντάω ερωτήματα που αφορούν και τη μεριά των μαθητών προς τα μαθήματα, αλλά και τη μεριά των μαθημάτων, ότι από ποιους φοιτητές παρακολουθείτε, τι ποιότητας είναι οι φοιτητές και οι μαθητές κτλ. Γιατί με όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, μπορώ με πολύ εύκολο τρόπο να γυρνάω πίσω στους πατρικούς πίνακες. Εντάξει, ένας πολύ πολύ βασικός τρόπος με τον οποίο χτίζουμε γενικά τις βάσεις δεδομένων και αυτό ουσιαστικά περιγράφει έτσι ένα καλό σχεσιακό μοντέλο. Αυτό είναι το σχήμα μιας βάσης. Κάτι άλλο που αναφέρει εδώ πέρα, απλά να το αναφέρουμε, είναι ουσιαστικά για να μπορώ να το προσδιορίσω μοναδικά έναν πίνακα, πρέπει να του προσδιορίσω και ένα κλειδί. Θα δούμε λιγάκι πώς θα κάνουμε αυτά. Και τα δεδομένα είναι προσβάσιμα μέσω μιας κατάλληλης γλώσσας της Standard Query Language. Η SQL είναι κάτι που λέμε ότι μιλάμε την ίδια γλώσσα. Αυτή η γλώσσα για να μπορώ να μιλήσω με μια βάση δεδομένων, αυτή είναι η SQL. Μεταξύ όμως διαφορετικών RDBMS υπάρχουν μικρές διαφοροποιήσεις, αλλά στο baseline είναι ίδια. Άρα είδαμε για databases, για σχήμας. Σχήμας ουσιαστικά είναι ότι όλα αυτά στο σύνολό τους, αν θέλω να περιγράψω το σχεσιακό μοντέλο ενός σχολείου, με καθηγητές, με κηδεμόνες, με μαθήματα, με φοιτητές που παρακολουθούν μαθήματα, με καθηγητές που διδάσκουν μαθήματα ή με φοιτητές που παρακολουθούν συγκεκριμένους καθηγητές. Προφανώς όλο αυτό μπορεί να αρχίσει να αλληλεπιδρά και να γίνεται ένα πιο ζωντανό σχήμα. Αυτό το λέω σχήμα. Αυτό το σύνολό του αποτελεί το σχήμα της βάσης σχολείο, της βάσης πανεπιστήμιο. Πίνακες, views ουσιαστικά είναι εύκολοι και γρήγοροι τρόποι να μπορώ να κάνω iterate πάνω από τα δεδομένα και να τα βλέπω με έναν εύκολο τρόπο, να βλέπω μία όψη της βάσης δεδομένων. Indexes ουσιαστικά είναι ένας τρόπος να μπορώ να δημιουργώ καλά ευρετήρια και να εκτελώ ερωτήματα τα οποία μου απαντάνε γρήγορα, γιατί εδώ αρχίζει και γίνεται πρόβλημα. Όταν ο όγκος μεγαλώνει, προφανώς μπορεί να θέλω να ρωτάω, πες μου ποιοι φοιτητές περάσαν το μάθημα με κωδικό 3 πάνω από 8. Αν οι φοιτητές είναι χιλιάδες ή δεκάδες χιλιάδες, θέλω να μπορώ αυτό το πράγμα να το εκτελώ με μια ικανοποιητική ταχύτητα. Για τον λόγο αυτό δημιουργώ ευρετήρια που μπορούν ουσιαστικά να ευρετηριάζουν την πληροφορία και ως αποτέλεσμα, ως εκ τούτου, μου επιτρέπουν να μπορώ να εκτελώ γρήγορα ερωτήματα και να παίρνω γρήγορες απαντήσεις. Constraints για τιμές οι οποίες δεν πρέπει να υπερβαίνουν, κάποια τιμή ή κάτι που δεν μπορεί να διαιρεθεί με το 0, εκεί δηλαδή μπορεί να έχω περιορισμούς. Μπορώ να ορίσω χρήστες, ποιοι χρήστες έχουν πρόσβαση στη βάση δεδομένων και με τι άδειες κτλ. Δηλαδή αυτό μπορεί να λειτουργήσει χονδρικά σαν ένα file system. Πώς θα μπορούσες να πεις, ή σαν ένα operating system που από ένα σημείο και μετά μπορείς να πεις ποιος έχει πρόσβαση σε αυτό το λειτουργικό σύστημα, αν έχει πρόσβαση, με τι άδειες. Δηλαδή από ένα σημείο και μετά, όταν αυτό αρχίσει και έχει μια εμπορική, αν θέλεις, λειτουργικότητα, κατ' επέκταση μπορεί να πεις ποιοι έχουν δυνατότητα να διαβάζουν τα δεδομένα ή ποιοι από τους χρήστες έχουν δυνατότητα να διαβάζουν και να γράφουν στα δεδομένα. Άρα απορρέουν και κάποιες λειτουργίες, κάποιες πράξεις. Στις αντικειμενοστραφείς σχεσιακές βάσεις ουσιαστικά εμπνέεται από το μοντέλο που σου λέω. Ξεκίνησε με το motivation που σου έλεγα πριν από λίγο, ότι επειδή ο κόσμος κατά κύριο λόγο αποτελείται από αντικείμενα, εγώ με αυτόν τον τρόπο για κάθε αντικείμενο αναθέτω και έναν διαφορετικό πίνακα, και εκεί υπάρχουν 2-3 έτσι χρήσιμα χαρακτηριστικά
του αντικειμενοστραφούς μοντέλου που σου λέει ότι... Για κάθε κατηγορία αντικειμένων βασικά. Μπράβο, για κάθε κατηγορία αντικειμένων. Μπορώ π.χ. να ορίζω ευρύτερες κατηγορίες, π.χ. ξέρω εγώ, children. Τα οποία children έχουν πολύ βασικά χαρακτηριστικά όπως κλειδί, όνομα, επώνυμο και αυτό ας πούμε κληρονομείται από ένα άλλο αντικείμενο που λέγεται student και αργότερα αυτό το αντικείμενο να λέγεται το ένα να είναι μαθητής και το άλλο να είναι φοιτητής. Άρα ουσιαστικά ακολουθεί μια ιεραρχική, αν θέλεις, προσέγγιση. Προσπαθώ πολύ βασική πληροφορία να την ενσωματώνω σε υψηλότερα επίπεδα και ουσιαστικά κάνω propagate την πληροφορία προς τα κάτω όσο εξειδικεύω. Ή μπορεί να έχω έναν πίνακα που να λέει workers, δηλαδή εργάτες, και να έχω κάποιους μικρούς υποπίνακες που να λέει ότι αν είναι τεχνικός ή αν είναι πανεπιστημιακός. Employees, μάλλον καλύτερα employees, υπάλληλοι. Άρα να λέω το ότι κάποιοι από αυτούς τους υπαλλήλους, γιατί όλοι είναι υπάλληλοι στην εταιρεία, είναι workers και έχουν τόσα χρόνια τεχνική εργασία, έχουν αυτό το τεχνικό δίπλωμα και κάποιοι από αυτούς είναι πανεπιστημιακοί, επομένως είναι σε κάποια θέση διοικητικού, έχουν τόσα χρόνια προϋπηρεσία κτλ. Αυτά δημιουργούν εξειδικεύσεις. Και αυτό ακολουθεί το οντοκεντρικό μοντέλο. Ουσιαστικά, ξέρεις, τα οργανώνω σε αντικείμενα που σε υψηλότερες διαβαθμίσεις κρατάω γενικά την πληροφορία και αν υπάρχει ανάγκη για εξειδίκευση, την κάνω propagate σε κατώτερα επίπεδα. Κατανοητό, Δεν είναι κάτι, είναι απλά ουσιαστικά ένας τρόπος να μπορώ να δομήσω καλύτερα την πληροφορία. Αν υπάρχει λόγος για μια εταιρεία να κάνει ερωτήσεις μόνο για τους υπαλλήλους της, να πειράζει πράγματα, να αντλεί δηλαδή πράγματα μόνο από τον πίνακα των employees. Αν όμως θέλει εξαιρετικά να έχει στοιχεία για τους τεχνικούς υπαλλήλους, για τα χρόνια της προϋπηρεσίας τους, της τεχνικής εργασίας κτλ., να μπορεί να πηγαίνει να παίρνει πράγματα από τα workers. Αλλά να μην μπερδεύει αυτούς που έχουν πτυχίο, ας πούμε, τους degree employees και το αντίστροφο. Αυτό είναι το κομμάτι της κληρονομικότητας. Αυτό εκ τούτου έχει ως αποτέλεσμα την ενθυλάκωση, δηλαδή κρύβεις την πληροφορία και ουσιαστικά το κάθε αντικείμενο από βαθμίδα σε βαθμίδα μπορεί να γνωρίζει ποιος είναι ο πατέρας του γιατί κληρονομεί τα χαρακτηριστικά του. Δηλαδή ο worker, αφού κληρονομεί τα χαρακτηριστικά του employee, ένας worker είναι και employee. Αν είχα όμως, ας πούμε, το student δεν είναι employee, αλλά το student ανήκει στον πίνακα children. Άρα, ξέρεις, ταυτόχρονα αυτά μεταξύ τους δεν έχουν γνώση, αλλά το student με το children το ένα με το άλλο κληρονομεί χαρακτηριστικά και έχεις αυτή την κληρονομικότητα, άρα ενθυλακώνουν χαρακτηριστικά από το ένα επίπεδο στο άλλο. Επομένως, στο ίδιο επίπεδο της ιεραρχίας αυτά έχουν χαρακτηριστικά που τα μοιράζονται, αλλά σε παράλληλα επίπεδα ιεραρχίας μεταξύ τους δεν γνωρίζει το ένα τι χαρακτηριστικά έχει το άλλο. Εκεί θέλω να καταλήξω. Δηλαδή, εσύ με τους προγόνους σου μοιράζεστε κοινά χαρακτηριστικά, αλλά μεταξύ μας, παρότι είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι, εσύ είσαι, ας πούμε, συμμετέχον, εγώ είμαι, ας πούμε, instructor, σε ένα τέτοιο παράδειγμα, μπορούμε να κρατάμε ξεχωριστά τα χαρακτηριστικά μας. Κάπως έτσι. Και ο πολυμορφισμός ουσιαστικά σου λέει ότι μπορώ να έχω λειτουργίες πάνω σε αυτά τα δεδομένα και τις πολύ βασικές πράξεις που λέει υπολόγισε εμβαδό, υπολόγισε μου μήκος, να μπορεί να εκτελείται ανεξάρτητα του τι αντικείμενο είναι αυτό που το καλεί. Παράδειγμα, σε λίγο που θα δούμε για γεωμετρικά αντικείμενα, αν πω σε ένα τρίγωνο υπολόγισε εμβαδό, μάλλον να στο θέσω διαφορετικά, θα λέω σε ένα σχήμα υπολόγισε εμβαδό και θα γνωρίζει το σχήμα, ανάλογα του τι είναι, τι εμβαδό θα υπολογίζει. Αυτό λέγεται πολυμορφισμός, δηλαδή ενώ εγώ λέω μία λειτουργία κάθε φορά, υπολόγισε μου εμβαδό, το αντικείμενο έχει την ευθύνη, ανάλογα τη μορφή του, να υλοποιεί και την αντίστοιχη λειτουργικότητα. Επομένως, στο τρίγωνο θα του πεις υπολόγισε εμβαδό και θα σου απολογίσει το εμβαδό που αναλογεί για ένα τρίγωνο.
Το area, για παράδειγμα, που θα δούμε σε λίγο. Αν είναι ένα πολύγωνο, θα υπολογίσει εμβαδό που αντιστοιχεί στον υπολογισμό εμβαδού ενός πολυγώνου. Αλλά εγώ, σαν χρήστης από έξω, θα λέω πάντα ST area, ST underscore area. Και από πίσω το αντικείμενο γνωρίζει τι είδους area θα πρέπει να υπολογίσει. Αυτό λέγεται πολυμορφισμός. Ότι η λειτουργία είναι μία, υπολόγισε το εμβαδό σου, υπολόγισε το μήκος σου. Αλλά πίσω αυτή η λειτουργία μπορεί να έχει διαφορετικές μορφές ανάλογα του ποιο είναι το αντικείμενο που είναι υπεύθυνο γι' αυτό. Το καταλαβαίνεις? Λοιπόν, γεωχωρικές βάσεις δεδομένων. Εντάξει, προφανώς είναι γενικότερα αυτό που μας δίνει ευελιξία με τις βάσεις. Να διαχειρίζομαι μεγάλο όγκο, να μπορώ να συσχετίζω με περιγραφικά δεδομένα, ασφάλεια εννοείται. Κεντρική υποστήριξη πολλαπλών εφαρμογών. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί αν έχω έναν database server κάπου κεντρικά και μπορώ σε αυτό να έχω πρόσβαση, μπορώ στο front-end να χτίσω οποιαδήποτε, αν θέλεις, web-based εφαρμογή, που όπως καταλαβαίνεις, αν την λανσάρω αυτή σε ένα public domain, χιλιάδες χρήστες έχουν πρόσβαση στη μία και κοινή βάση δεδομένων. Αυτό δηλαδή από μόνο του είναι πάρα πολύ σημαντικό. Okay. Και προκλήσεις φυσικά, εσωτερική αναπαράσταση γεωμετρίας, διαχείριση χρονικής εξέλιξης των στοιχείων. Αυτό είναι δηλαδή πολλές φορές κάτι το οποίο πρέπει να παρακολουθείς, πώς εξελίσσονται τα δεδομένα με το πέρας του χρόνου. Αυτό δεν μας αφήνει πάντα το περιθώριο, αν τα ίδια τα δεδομένα δεν έχουν έγκαινο στην πληροφορία του χρόνου, αυτό που λέμε το timestamp. Παράδειγμα, θέλω, ας πούμε, ακόμα και στο OpenStreetMap που λέγαμε, να εισαγάγω μέσα γεωμετρίες ή line strings ή πολύγωνα για κτίρια ή σημεία που να λέω ότι αυτό είναι, το OpenStreetMap το έχει αυτό, που να λέω ότι αυτό είναι κάποιο σημείο ενδιαφέροντος. Αν δεν μου δίνει τη δυνατότητα να του λέω πότε έχω εισαγάγει την πληροφορία, πότε έχει γίνει updated, δεν θα μπορούσα να έχω τη χρονική εξέλιξη αυτού του συγκεκριμένου στοιχείου. Άρα με το να προσθέτω και ένα πεδίο που σχετίζεται με το χρόνο και έχει ιδιότητα timestamp, χρονοσφραγίδας ουσιαστικά, τότε μπορώ να παρακολουθώ και πώς τα δεδομένα αυτά εξελίσσονται με το χρόνο. Ναι, αλλά τότε απλά ανανεώνεται το συγκεκριμένο σημείο. Δεν είναι ότι υπάρχουν πολλαπλές εκδόσεις του. Εσύ ουσιαστικά μπορείς να κρατάς, ας πούμε, πρώτη εισαγωγή, last updated, τέτοιου είδους πληροφορία. Να κρατάς δηλαδή 2-3 πεδία που να είναι timestamp. Όταν έχεις ένα πεδίο που να λέει πρώτη εισαγωγή, ξέρεις πότε εισήχθη αυτό πρώτη φορά στο σύστημα. Okay. Αν θέλεις να ξέρεις πότε έγινε τελευταία updated, μπορεί να έχεις άλλο ένα timestamp πεδίο που να λέει last updated. Αν τώρα θέλεις κάθε φορά που αυτό αλλάζει, ναι, αυτό να έχει και ένα καινούριο, να έχει και μια καινούργια χρονοσφραγίδα, πηγαίνουμε σε μια τέτοια λύση μη επινή. Επομένως αυτό το συγκεκριμένο ID που λέγεται 1821 και είναι ένα πολύγωνο που περιγράφει το κτίριο Αθηνά, παίρνει εδώ πέρα την αντίστοιχη εγγραφή και σου λέει 25 Μαρτίου του 2015. Μετά 1821, 26 Μαρτίου του 2015. Δηλαδή πάλι αυτό, αν θες να έχεις πραγματικά την χρονική ακολουθία, καταφέρνεις σε μία λύση νη προς νη. Και πάλι δηλαδή σου δίνεται η δυνατότητα. Απλά έτσι έχεις στην ουσία, βλέπεις πότε έχει μεταβληθεί αυτό το σημείο. Βεβαίως. Δεν μπορείς όμως να δεις πώς ήταν πριν ένα χρόνο. Μπορείς να το δεις αν ταυτόχρονα γι' αυτό κρατάς, χρειάζεται, εσύ κάθε φορά ο σχεδιαστής αποφασίζει τι πληροφορία θα κρατήσει ή όχι. Ναι. Μπορείς αυτή την πληροφορία να κρατάς και το geometry, το γεωμετρικό του τύπο. Δηλαδή εδώ να έχεις ένα πεδίο που θα το δούμε παρακάτω. Geometry, και εδώ ουσιαστικά έχεις έναν αριθμό 16 που κωδικοποιεί σε data, σε πληροφορία, τη γεωμετρία του. Επομένως, εδώ αν χρειάζεται να κρατάς και ποια γεωμετρία είχε, εφόσον υπάρχει ανάγκη, εννοείται, όλα είναι στην ευκαιρία μας. Στην ευκαιρία μου. Μπορώ να καταλαβαίνω στο 25 Τρίτου τι γεωμετρία είχε, στο 26 Τρίτου τι γεωμετρία είχε, δηλαδή αν χρειάζεται να γίνει αυτό που λες, προσθέτω απλά άλλο ένα πεδίο. Δεν έχω πρόβλημα. Να κάνω extend τη βάση, μπορώ. Το πρόβλημα είναι να μπορώ να δημιουργώ καλά σχήματα
Από εκεί είναι το πιο critical. Να δημιουργώ εξ αρχής καλά σχήματα τα οποία να μπορούν να απαντάνε στις ανάγκες μου. Το ότι μπορώ να πάσα στιγμή να τα κάνω extend αυτά τα πράγματα και να τα επεκτείνω εννοείται. Άρα επομένως αυτό που λες δεν περιορίζεται και βέβαια αρκεί να αναγνωρίσω από την αρχή αυτή την αναγκαιότητα. Παράδειγμα. Αν όμως μου πεις ότι αποφασίζω αυτό να το κάνω το 2013 ως χαρακτηριστικό, αλλά μέχρι τότε ό,τι γεωμετρικά αντικείμενα ήτανε, δεν, το έχω χάσει. Εντάξει, κατανοητό. Και ουσιαστικά αυτό που λέμε και η σταδιακή συσσόρευση μεγάλου όγκου δεδομένων, δηλαδή τείνουν πλέον τα δεδομένα μας να αυξάνουν πάρα πολύ, επομένως μετά μιλάμε για θέματα που είναι κλίμακας κυρίως. Λοιπόν, κάποια χαρακτηριστικά μιας ισχυρή και αξιόπιστη λύση υποστηρίζεται από τα περισσότερα λειτουργικά συστήματα. Όλα τα εγγενή λειτουργικά μας συστήματα από Windows, Linux περιβάλλοντα και iOS μπορούν να υποστηριχτούν. Και εδώ τα χαρακτηριστικά που σου λέει για ατομικότητα βοηθάει ότι αν εγώ πάω να τρέξω κάποιες επερωτήσεις για εισαγωγές, για διαγραφές, αν αποτύχει ένα, αποτυχαίνουν όλα. Αυτό προστατεύει και εμένα τον σχεδιαστή, αν θέλεις, της βάσης, ότι αν σε κάποιο από αυτά υπάρχει κάποιο σφάλμα, με αποτρέπει από το να επηραχθούν προηγούμενα στάδια εκτέλεσης και επόμενα στάδια εκτέλεσης. Συνέπει ότι κάθε συναλλαγή μεταφέρει το σύστημα από μία έγκυρη κατάσταση σε μία άλλη. Αυτό σημαίνει το ότι αν εκτελέσω κάποια queries, ωραία, και στο χρόνο TAF0 δεν έχω δεδομένα μέσα στη βάση, αλλά στο χρόνο TAF1 έχω εκτελέσει ένα query που εισαγάγει δεδομένα σε έναν πίνακα της βάσης, η μία κατάσταση από τη μία στην άλλη είναι συνεπής. Δηλαδή στο επόμενο, στο TAF του 1, καταλήγω πάλι με το ίδιο σχήμα, απλά έχοντας κάνει populate δεδομένα πάνω σε αυτό. Απομόνωση, ταυτόχρονα εκτέλεση διαφόρων σταδίων μια συναλλαγή ουσιαστικά είναι οποιαδήποτε στιγμή εγώ ανοίξω έναν editor και αρχίσω να αλληλεπιδρώ με τη βάση με διάφορες επερωτήσεις, είτε για εισαγωγή είτε για διαγραφή, αυτό θεωρείται ότι δημιουργώ μια συναλλαγή με τη βάση. Okay. Και ουσιαστικά σου λέει ότι γίνονται με τέτοιο τρόπο και το αποτέλεσμα είναι σαν να εκτελούνται σηριακά. Παράδειγμα, αν εγώ κάνω insert 1 Μαρία, insert 2 Γιώργος, insert 3 Μάκης, το ένα θα εκτελεστεί σηριακά μετά το άλλο. Αν μια συναλλαγή, αν μια συναλλαγή υποβληθεί, δεν αναιρείται από πτώση σφάλμα του συστήματος. Αυτό θέλει να σου πει ότι αν για κάποιο λόγο το σύστημα κάνει restart ή resume, οι αλλαγές είναι ριζικές, τελικές, και όταν ανακάμψει υπάρχουν εκεί. Αυτό είναι το πολύ βασικό, όταν από ένα σημείο και μετά μεταβαίνω σε files, σε αρχεία και σε βάσεις δεδομένων. Δηλαδή ό,τι και να γίνει, όταν ανακάμψει υπάρχουν εκεί. Κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Ξένα κλειδιά ήταν η ιδιότητα που σου είπα να μοιράζονται οι πίνακες κλειδιά μεταξύ τους. Δεν είναι πρωτεύον κλειδί. Το παράδειγμα που σου είπα για ένα προς νη, ουσιαστικά λέω ότι αυτό το ένα είναι ξένο κλειδί στα πολλά. Ποιο ήταν το παράδειγμα που είπαμε για το ένα προς νη? Ήταν ότι ένας μαθητής με τη διεύθυνση. Ένας μαθητής έχει διεύθυνση και η διεύθυνση αυτή μπορεί να ανήκει σε 2-3 παιδιά, τα οποία είναι, ας πούμε, αποτελούν αδέρφια σε μια οικογένεια. Προφανώς το κλειδί της διεύθυνσης μπορεί να προσθεθεί σαν επιπρόσθετο πεδίο στον πίνακα με τους μαθητές. Αυτό το κλειδί θεωρείται ξένο κλειδί στον πίνακα των μαθητών. Αυτό θέλω να σου πω. Joins, views, join ουσιαστικά είναι να συνενώνω δύο πίνακες με κριτήριο τα κλειδιά τους. Views είναι αυτό που σου είπα, να μπορώ να βλέπω την όψη των δεδομένων μιας βάσης. Triggers είναι ουσιαστικά πράξεις οι οποίες σου λέει ότι εκκινούν ένα γεγονός όταν συμβεί, εκκινούν ένα action, μία ενέργεια, όταν συμβαίνει ένα γεγονός. Δηλαδή,
Μπορεί να υπάρχουν πίνακες που διασυνδέονται μεταξύ τους. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι π.χ. ότι έχω τη βάση δεδομένων για τους πελάτες μιας εταιρείας. Θέλω, αν μου φύγει ένας πελάτης, θεωρητικά σου λέω, να θέλω να σβήνω π.χ. και τα τιμολόγια του, να θέλω να σβήνω και τέτοια πράγματα. Άρα, όπως καταλαβαίνεις, ο πελάτης βρίσκεται σε ένα πίνακα των πελατών. Το τιμολόγιο του μπορεί να βρίσκεται σε ένα πίνακα που είναι τα τιμολόγια, αλλά πώς συνδέεται το τιμολόγιο του με τον πελάτη? Προφανώς θα υπάρχει κάποιος κωδικός του πελάτη στο τιμολόγιο. Αυτό γίνεται γενώς μέσα στην PostgreSQL ή με κάποια... Γενικότερα στις βάσεις δεδομένων το trigger είναι μία ενέργεια η οποία χρειαζόμαστε, γιατί ουσιαστικά τι γίνεται. Επειδή οι πίνακες διασυνδέονται με τον τρόπο που αναφέραμε και αυτό ουσιαστικά εκφράζει το πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, το ερώτημα τίθεται το ότι αν κάτι διαγραφεί, μπράβο, και αυτό δημιουργεί, αν θέλεις, κάποιες παράλληλες εξαρτήσεις. Δεν θέλω να μένω, παράδειγμα, αν μου φύγει ένας μαθητής. Αυτός ο μαθητής σημαίνει ότι φεύγει και από τη σχέση μαθητής παρακολουθεί μάθημα. Είναι κατά αναλογία το παράδειγμα που σου είπα, πελάτης με τιμολόγιο. Αν μου φύγει ένας πελάτης, δεν θέλω να συμμετέχει στη σχέση που να λέει πελάτης πληρώνει τιμολόγια για κάποιο λόγο. Okay. Άρα, ταυτόχρονα, τι θέλω να κάνω? Θέλω στο on delete του μαθητής, θέλω να μου κάνει action update και τους τάδε πίνακες. Άρα, στο event που λέγεται delete, όχι, είναι ο τρόπος που λειτουργεί και εδώ πέρα όμως. Ουσιαστικά το trigger αυτό το πράγμα κάνει. Στο delete κάποιου πεδίου, κάποιας εγγραφής του πίνακα, το action είναι update τους τάδε πίνακες και κάνε τα πεδία αυτά null, ας πούμε, ή σβήστα και από τους τάδε πίνακες. Άρα έχω στο on του event action, το action που θέλω να αποφασίσω. Κατανοητό. Το ένα είναι αυτό, και τα stored procedures είναι ουσιαστικά αυτό που λέμε, είναι σαν συναρτήσεις μέσα σε μία βάση, μία δηλαδή αποθηκευμένη διαδικασία που τι κάνει? Είτε συνδυάζει πληροφορία από τους πίνακες, κάνει υπολογισμούς και μου επιστρέφει με κάποιο αποτέλεσμα, ή όταν, ας πούμε, του λέω ST area, υπολόγισέ μου το εμβαδό, τι θα κάνει αυτό? Θα πάρει την πληροφορία μιας γεωμετρίας και θα μου επιστρέψει με τι? Με το εμβαδό υπολογισμένο σε κάποιες μονάδες. Άρα αυτά όλα που υποστηρίζουν μια λειτουργία έχουν χτιστεί πίσω σε stored procedures. Ουσιαστικά είναι ο τρόπος που μια βάση δεδομένων υλοποιεί συναρτήσεις, για να καταλάβεις. Πάνω από την πληροφορία της, πάνω από τα δεδομένα της, προφανώς η ίδια η βάση υλοποιεί δικές συναρτήσεις και μου τις κάνει διαθέσιμες, αλλά και εγώ σαν προγραμματιστής, αν θέλεις, μιας βάσης δεδομένων, μπορώ να φτιάξω και τις δικές μου stored procedures, όπως αντίστοιχα και τα δικά μου triggers. Δηλαδή μου δίνει τη δυνατότητα να το κάνω και εγώ ο ίδιος. Εδώ σου λέει ουσιαστικά για τι τύπους δεδομένων υποστηρίζει, προφανώς με ένα μεγάλο εύρος από ακεραίους, από διαδικούς αριθμούς, χαρακτήρες. Variable χαρακτήρες, ουσιαστικά τι είναι αυτό το varchar? Είναι αλφαριθμητικά. Okay. Date, time intervals, timestamps. Timestamp είναι η χρονοθυρίδα που λέγαμε πριν, για να μπορώ να ενσωματώσω και τη χρονική, αν θέλεις, διάσταση. Εδώ μας λέει πώς μπορεί να... Γενικά η Postgres υποστηρίζει διάφορους τρόπους να ιντεξάρω, να δημιουργήσω ευρετήρια στα δεδομένα μου. Αυτό γίνεται με B-trees, binary trees, R-trees. Ουσιαστικά είναι διαφορετικές εκδοχές μεθόδων που μπορούν να κάνουν ευρετηριοποίηση πάνω από τα δεδομένα για να μπορώ να εκτελώ γρήγορες αναζητήσεις. Είναι ευγενείς όμως αυτές. Εντάξει, δηλαδή όταν χρησιμοποιώ έναν data type, αυτός μπορεί να είναι το κλειδί κυρίως, για να μπορώ να εκτελώ γρήγορες αναζητήσεις γύρω από αυτό το κλειδί, ανάλογα τον τύπο του, αποφασίζω και αν θα κάνω κάποιο σχήμα ευρετηριοποίησης τύπου B-tree, τύπου R-tree. Το blob ουσιαστικά είναι διαδικό αντικείμενο για να μπορώ να χειρίζομαι multimedia πληροφορία. Και εδώ πολύ βασικό, οι διεπαφές, γιατί ουσιαστικά με ό,τι θελήσω να μιλήσω έξω από τη βάση, είτε αυτό είναι Java, είτε είναι C++, είτε είναι .NET,
είτε είναι, ξέρω εγώ, Ruby on Rails, σε οποιαδήποτε web-based εφαρμογή. Υπάρχουν, αν θέλεις, μικρές διεπαφές που μπορούν να με διασυνδέσουν με πάρα πολύ εύκολο τρόπο με τη βάση δεδομένων. Η βάση δεδομένων, να καταλάβεις, μπορεί να είναι ένα ενεργό σύστημα που τρέχει κάπου εδώ. Εντάξει, τρέχει κάπου εδώ στο background. Αν αυτό μάλιστα είναι και publicly available, προφανώς είναι μία βάση που μπορώ να την πυροβολάω και από έξω και να βλέπω τα δεδομένα της, να προσπελάβω, να κάνω ερωτήματα κτλ. Ανάλογα όμως το τι είναι το front-end, μπορεί το front-end εδώ πέρα να είναι κάποιο iOS, άρα να είναι κάποιο, αν θέλεις, Android κινητό ή κάποιο iOS application. Εδώ τι θέλω να σταθώ, ότι υπάρχουν πάντα διεπαφές, να μπορώ να μιλάω με τη βάση και να επιστρέφω τα δεδομένα της στο front-end. Αν η εφαρμογή μου είναι Java-based, αντίστοιχα. Αν είναι κάτι το οποίο είναι developed σε C++, αντίστοιχα. Προφανώς δίνει σε όλους τους προγραμματιστές, και αυτό γίνεται, διεπαφές, τρόπους δηλαδή να μιλάνε πίσω με τη βάση και να κάνουν retrieve τα δεδομένα. Μικροβιβλιοθήκες είναι αυτές τις οποίες κάνω import στο front-end κομμάτι. Τώρα σπαθώ να το πεις μετά, απλά επειδή βιάζομαι. Το PostGIS πού κολλάει σε αυτό, δεν είναι είδος της διεπαφής. Όχι, το PostGIS, πολύ ωραία. Το PostGIS είναι επέκταση της Postgres για να μπορώ να υποστηρίξω spatial πληροφορία. Γιατί όλα αυτά που λέγαμε, και αυτά τώρα είναι για Postgres, θα το δούμε παρακάτω, δουλεύουν πάρα πολύ καλά, αλλά δουλεύουν για integers, για boolean, για varchar, text, και τα λοιπά και ό,τι μπορεί να κάνω, να έχω όρεξη να υποστηρίξω. Τι γίνεται όμως αν η εφαρμογή μου είναι και αυτό που λέμε μια χωρική εφαρμογή που θέλει από εκεί και πέρα να απεικονίσει πολύγωνα, δρόμους, κατ' επέκταση αυτά να συναποτελούν χάρτες. Εκεί θα πρέπει σαν τουβλάκι, δομική μονάδα πληροφορίας, να έχω τι, χωρικά αντικείμενα. Όπως εδώ έχω ένα text που μπορεί να χειριστεί κείμενο, αντίστοιχα θα πρέπει να έχω νούμερο 1 χωρικά αντικείμενα να μπορούν να χειριστούν χωρική πληροφορία, νούμερο 1, χωρικές λειτουργίες να μπορώ να κάνω πράξεις επί των χωρικών αντικειμένων, το ST-area που σου είπα, να μπορώ να υπολογίζω εμβαδό, να μπορώ να υπολογίσω ότι μία γεωμετρία κάνει cross την άλλη, κάνει intersect την άλλη, ότι βρίσκεται αυτό που λέμε contains, άρα το geometry α με το geometry β, το ένα είναι contained στο άλλο. Okay. Αυτό λοιπόν είναι, αν θέλεις, plus εδώ ένα extension το οποίο λέγεται PostGIS. PostgreSQL ουσιαστικά είναι το κομμάτι της Postgres για την SQL και το PostGIS είναι το κομμάτι της Postgres για το GIS, άρα δηλαδή για διαχείριση γεωγραφικής πληροφορίας. Είναι ένα μικρό extension. Λοιπόν, έχει κάποια εγγενή γεωχωρικά χαρακτηριστικά, εδώ είμαστε ουσιαστικά ένα βήμα πριν από αυτό, αλλά ο περιορισμός είναι ότι επειδή μόνη της η ίδια η Postgres επιτρέπει μόνο δυσδιάστατες γεωμετρικές οντότητες, έρχεται λοιπόν η επέκτασή της σε PostGIS και μου κάνει extend αυτή τη λειτουργικότητα και μπορεί να δουλέψει ακόμα και για multi-geometries, για πολυγεωμετρίες. Εδώ να αναφέρουμε λιγάκι, αλλά έχω σκοπό κάποια από αυτά τα παραδείγματα, μάλλον όλα, να τα τρέξουμε κιόλας και να τα δεις πώς τρέχουν σε ένα φυσικό περιβάλλον κτλ. Χονδρικά λίγο να σου πω το εξής. Με create και drop database μπορώ να δημιουργήσω και να σβήσω μια βάση δεδομένων. Με create table και το όνομα του πίνακα μπορώ να φτιάξω ένα πίνακα. Και μέσα σε παρενθέσεις μπορώ να του παραθέσω ποια είναι τα πεδία του πίνακα. Μπράβο, οι στήλες ακριβώς. Και επίσης πρέπει να του πω και τι τύπου δεδομένων είναι. Δηλαδή αν είναι π.χ. create table student, ανοίγω παρένθεση, ID integer, name varchar του 50, surname varchar του 50, άρα ουσιαστικά του λέω και το όνομα της στήλης και τι τύπου πληροφορίες θα φιλοξενήσει. Είναι απαραίτητο.
Μπορώ επίσης να πω και ποιο πεδίο από αυτά μπορεί να είναι και το primary key. Δηλαδή μπορώ να πω, ας πούμε, primary key, να ανοίξω, να κλείσω παρένθεση και να του πω το ότι είναι το ID. Παύλα τι είναι? Σχόλιο. Ναι. Γι' αυτό και είναι και inline, όπως το βλέπεις. Δηλαδή αυτό άμα το τρέξεις σε έναν editor θα περάσει, γιατί είναι σχόλιο. Σχόλιο μονής γραμμής. Drop table, μπορώ να σβήσω έναν πίνακα. Πώς μπορώ να εισαγάγω τώρα πληροφορία? Insert into είναι πολύ βασική εντολή για να εισαγάγω πληροφορία σε έναν πίνακα. Και ακολουθείται από το όνομα του πίνακα και values. Άρα του λέω insert into πίνακα, weather, values και τις τιμές που θέλω να εισαγάγω. Οι οποίες πρέπει να είναι στο σύνολο όσα είναι και τα πεδία, όσα και οι στήλες. Πολύ ωραία. Μισό λεπτό. Να σου πω το εξής. Αφενός, νούμερο 1, εάν δεν πω σε ποια πεδία θέλω να εισαγάγω πληροφορία, θα πρέπει να παραθέσω την πληροφορία διαδοχικά, έτσι όπως έχουν καθοριστεί τα πεδία του πίνακα. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, αν ο πίνακας έχει city, low temperature και high temperature, με το να του βάλω values Athens 12 και 19 θα πάρει και θα τα βάλει συριακά, προφανώς, έτσι. Δεν τελευταία τα βρεις κενά. Αν θέλω όμως να του πω σε ποια συγκεκριμένα πεδία, θα πρέπει να του πω City on Athens. όχι, θα πρέπει να του πω insert into weather city, temp, κλείνω, values, τις values. Άρα μετά το weather ακολουθεί ένα ανοίγω κλείνω παρένθεση, του παραθέτω τα πεδία που θα εισαγάγω πληροφορία, values και τα values που θα βάλω στα πεδία που του είπα πριν από λίγο δηλωτικά. Εντάξει. Delete from weather where city Athens, ουσιαστικά αυτό μου επιτρέπει να σβήνω μία-μία τις εγγραφές όπου ισχύει η συνθήκη αυτή, δηλαδή όπου το city είναι Athens. Άρα αυτό ότι όπου υπάρχει city που είναι Athens θα σου σβήσει την πληροφορία. Δεν θα πειράξει προφανώς εγγραφές που το city δεν είναι Athens. Άρα delete from πίνακα where. Το where είναι συνθήκη που όταν ισχύει θα μου κάνει την ενέργεια αυτή που του λέω. Διαφορετικά όχι. Και queries, ουσιαστικά εδώ παραθέτω χονδρικά 2-3 κατηγορίες από queries. Με select αστεράκι from πίνακα παίρνω όλη την πληροφορία, άρα θα μου επιστρέψει όλα τα δεδομένα ενός πίνακα. Select city, αν του πω ρητά τα πεδία θα μου φέρει από συγκεκριμένα πεδία, γιατί μπορεί ο πίνακας να έχει 30 πεδία και να μην χρειάζεται να τα βλέπω όλα αυτά. Άρα μπορώ να του πω ρητά ποια πεδία θέλω να μου εμφανίσει, επομένως μπορώ να του πω city, temp low, temp high και ούτω καθεξής. Και επίσης, αυτό ήθελα να δείξω με αυτό το παράδειγμα, ότι μπορώ και επί των πεδίων να κάνω αριθμητικές πράξεις. Άρα με το temp high μείον temp low δια 2 as temp avg, ουσιαστικά του λέω πάρε μου το high μείον το low δεύτερα και παρουσίασέ το μου σαν average temperature. Και αυτό μετά το σαν στο view. Όχι, αυτό φαίνεται στον editor σαν ωραία ερώτηση, θα σου πω τι γίνεται με το view. Αυτό θα σου επιστρέψει ουσιαστικά ένα result set που το ένα πεδίο είναι city και από κάτω εδώ θα παρατίθεται το city και στο άλλο θα είναι temp avg. Με το as είναι αυτό που λέμε στις βάσεις δεδομένων alias, δηλαδή μπορώ να του πω φέρε μου αυτή την πράξη as Μίτσος και είναι σαν να του λέω αυτή την πράξη για να μπορώ και να τη χρησιμοποιώ βάφτισέ τη μου, φέρτη μου σαν as temp average. Ορίζεις μια μεταβλητή. Κατάλαβες, είναι σαν να του λέω φέρτο μου αυτό σαν αυτή τη μεταβλητή, σαν αυτή την προσωρινή μεταβλητή. Επομένως το as είναι ένα alias που του λέω αυτό το αποτέλεσμα της πράξης, αντί να μου το φέρει σαν ένα κενό εδώ πέρα όνομα, φέρτο μου σαν μια προσωρινή μεταβλητή σαν temp average. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Αυτό που είπες με το view, τι ισχύει? Τα views τα χρησιμοποιούμε όταν queries έχουν ένα μεγάλο βαθμό επαναληψιμότητας, δηλαδή είναι κάποια queries τα οποία τα εκτελώ και τα ξαναεκτελώ και τα ξαναεκτελώ και τα ξαναεκτελώ. Προφανώς έχω indexάρει τα αντίστοιχα πεδία. Τότε
του λέω create view student table as, ξέρω εγώ, select student ID, student name, student surname from students. Άρα, με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά η όψη τι είναι? Αν έπρεπε εγώ να εκτελώ συνέχεια το query select student ID, student name, student surnames from students, είναι δηλαδή ένα πολύ δημοφιλές query που παίρνω το αριθμό μητρώου, το όνομα και το επώνυμο ενός φοιτητή, δημιουργώ μία όψη γι' αυτό και τελικά κάνω select αστεράκι from όψη. Κάτσε να το ολοκληρώσω σαν παράδειγμα. Έχω αναγνωρίσει νούμερο 1 την αναγκαιότητα ότι ένα query εκτελείται και εκτελείται πολλές φορές. Θα μπορούσε να είναι αυτό το query, δηλαδή select city, temp high μείον temp low δια 2 as temp avg from weather, ότι αυτό είναι πάρα πολύ δημοφιλές query και το εκτελώ συνέχεια. Άρα λοιπόν, για να μην το εκτελώ συνέχεια, φτιάχνω μία όψη αυτών των δεδομένων. Στην ουσία είναι ένα dataset. Ένα dataset είναι, μπράβο, ακριβώς είναι η όψη. Ναι. Πάλι όλο το παίρνω ή μπορώ να το πάρω και φιλτραρισμένα, να πω where ισχύει αυτό, where ξέρω εγώ το average temperature είναι μεγαλύτερο από το 30, παράδειγμα. Αλλά δημιουργώ μία όψη επί των δεδομένων, δίχως ας πούμε να κάνω retrieve όλα αυτά τα δεδομένα. Αυτό θεωρείται. Ουσιαστικά είναι σαν να δημιουργώ έναν παρατηρητή πάνω από αυτά τα δεδομένα. Πώς το φτιάχνω όμως αυτό? Του λέω αρχής εξ αρχής, θα πρέπει να το στήσω όταν ανακαλύψω την αναγκαιότητα. Create view frequent query, ας πούμε, αυτό είναι το όνομά του, as select ό,τι αποτελεί μέρος του frequent query μου. Το τρέχω. Αποθηκεύτηκε το view. Όταν εγώ θα χρειαστεί να κάνω retrieve τα δεδομένα, θα του πω select αστεράκι from frequent query και όχι κατευθείαν από τον πίνακα. Άρα ουσιαστικά είναι ένας έμεσος τρόπος να προσπελάσω στοιχεία του πίνακα, δίχως απαραίτητα να πρέπει να τα προσπελάσω όλα. Ή ακόμα κι αν αυτό το frequent query μπορεί να είναι υποσυνθήκη, ξέρω εγώ φέρε μου αυτά που είναι η μέση θερμοκρασία πάνω από το 15. Και αυτό είναι πολύ frequent, προφανώς έχω δημιουργήσει μία όψη επί αυτών. Άρα τα views είναι μικροί παρατηρητές που λόγω της επαναληψιμότητας των ερωτημάτων τους χτίζω πάνω από τα δεδομένα για να μου τσιμπάνε κάθε φορά την πληροφορία που χρειάζομαι. Αλλά η πληροφορία του πίνακα είναι εκεί, δηλαδή ο student μένει εγγενώς εκεί πέρα, με όλα τα data που μπορεί να αποθηκεύει. Τα views είναι, αν θέλεις, μικρές όψεις επί αυτών των δεδομένων. Γιατί προφανώς κάθε φορά δεν χρειάζεται να παίρνω όλο τον student πίσω. Το οποίο και αυτές αλλάζουν δυναμικά. Δηλαδή. Ναι, μπορώ να την κάνω drop την όψη, μπορώ να την ξαναφτιάχνω, μπορώ να την διορθώνω. Όχι, λέω άμα προσθέσεις κάποιο καινούργιο στοιχείο, π.χ. το οποίο πληρεί τα κριτήρια του view. Εννοείται. Θα συμπεριληφθεί στο result set που θα πάρεις. Αν όμως προσθέσεις ένα καινούριο πεδίο στον πίνακα student, το οποίο δεν το έχει ζητήσει στο view να εμφανίζεται, δεν θα εμφανιστεί. Αν προσθεθούν αυτό που είπες, καινούργια δεδομένα που πληρούν το κριτήριο του view, εννοείται θα σου περιέλθει στο view και είναι αυτό που θέλεις. Άρα το view είναι κάτι που θα το χτίσεις μία φορά, αλλά κάθε επόμενο datum, ας πούμε, που θα εισαχθεί στη βάση και πληρεί τα κριτήρια αυτά, θα επιστρέφει πάντα. Εντάξει. Και επίσης, αν θέλω να το αλλάξω το view, μπορώ να το τροποποιήσω. Okay, δηλαδή, αν αποφασίσω ότι τελικά ο πίνακας του προσθέθηκε πεδίο και εγώ θέλω να αντλώ και αυτό το πεδίο, τροποποιείς το frequent query που λέγαμε πριν και σου επιστρέφει και κάτι ακόμα. Ή αφαιρείς κάτι. Όλα είναι ανάλογα με την όρεξή μας. Και το τελευταίο το παράδειγμα είναι ουσιαστικά το ότι μπορώ εκεί πέρα να εκτελώ και aggregated functions, max, τα min, τα average, δηλαδή πάνω από τα δεδομένα ολόκληρα μου βρίσκει ποια είναι η maximum τιμή ή η minimum τιμή ή η average τιμή. Άρα η max, η min, η average θεωρούνται aggregated functions και τρέχουν πάνω από το σύνολο των δεδομένων και σου τσιμπάει την maximum ή την minimum ή την average. Εντάξει, αυτό προφανώς θα τρέξει σε όλο το πεδίο που λέει temp high και τι θα σου επιστρέψει? Την υψηλότερη όλων των θερμοκρασιών που έχεις αποθηκεύσει. Είναι για να μπορώ, με βοηθάνε αυτές οι aggregated functions, να μπορώ να εκτελώ extreme στο εύρος των τιμών μου. Π.χ. με βοηθάει να καταλαβαίνω αν έχω, ας πούμε, για τον employee ηλικίες,
να μπορώ να καταλαβαίνω μέση ηλικία, μέσο εισόδημα, τον γυρεότερο, τον μικρότερο. Κατάλαβες, και ουσιαστικά είναι συναρτήσεις που μπορώ να εκτελώ και statistics πάνω στα δεδομένα. Λοιπόν, ερχόμαστε λοιπόν εδώ που ήταν τόσο επιθυμητό. Ναι, η PostGIS είναι επέκταση της Postgres για να υποστηρίζω γεωχωρικά δεδομένα και ουσιαστικά είναι και αυτό λογισμικού ανοιχτού κώδικα και στο backend server της Postgres έρχεται και ενσωματώνεται. Και αυτό που εμένα με διευκολύνει σαν προγραμματιστή, αν θες, είναι το ότι αφενός υποστηρίζει full functionality για γεωμετρικά αντικείμενα, δηλαδή μπορώ να ορίσω σημεία, μπορώ να ορίσω line string για την ακρίβεια, μπορώ να ορίσω polygon. Προφανώς το polygon είναι ένα line string που κλείνει. Νούμερο 1 αυτό, άρα μου υποστηρίζει αντικείμενα. Και νούμερο 2, μου υποστηρίζει λειτουργίες επί των αντικειμένων που είναι πάρα πολύ σημαντικές, αυτό που λέγαμε πριν. Θα δούμε και παραδείγματα. Δεν ακολουθεί την τυπική μορφή της Postgres από την άποψη ότι έχει ένα συγκεκριμένο πρότυπο με τον οποίο εγώ μπορώ να ορίσω το geometry, το point, έχει δηλαδή ένα πρότυπο που εγώ θα πρέπει να συμμορφώνομαι για το πώς θα φτιάξω ένα σωστό σημείο ή ένα σωστό line string. Υποστηρίζονται τετρασδιάστατες οντότητες, δηλαδή τον περιορισμό που είχε πριν η Postgres έρχεται εδώ πέρα και έρεται. Ουσιαστικά υποστηρίζονται συστήματα γραμμικής αναφοράς. Ουσιαστικά μπορεί να υποστηριχθούν και διαφορετικά συστήματα αναφοράς. Okay. Πάμε λίγο επισκοπικά να δούμε τους γεωγραφικούς τύπους. Γεωμετρία, ουσιαστικά, αν θυμάσαι η αναφορά μου πριν από λίγο που κάναμε για αυτή την οντοκεντρική προσέγγιση, ότι φτιάχνω πράγματα τα οποία είναι πιο γενικά και εξειδικεύω, όπως καταλαβαίνεις, το πιο γενικό από όλα μπορεί να είναι το σημείο. Γιατί είναι η βασική δομική μονάδα. Από εκεί και πέρα, πολλά σημεία μου καθορίζουν ένα line string συνενωμένα. Άρα προφανώς ένα line string μπορεί να συναποτελείται από πολλά σημεία. Καταλαβες, άρα ουσιαστικά έχεις εδώ πέρα μία οντοκεντρική προσέγγιση. Το geometry είναι σαν να σου λέει ο πατέρας όλων. Μία δηλαδή γεωμετρία είναι ο πατέρας όλων. Κάτω από αυτόν τον πατέρα υπάρχουν παιδιά. Τα σημεία, οι γραμμές, τα πολύγωνα. Και προφανώς το geometry είναι κάτι αφηρημένο, κάτι γενικό, που έχει πολύ βασική πληροφορία για το τι μπορεί να σημαίνει μια γεωμετρία. Από εκεί και πέρα αφήνω την πληροφορία του σημείου, του line string, του πολυγώνου, να τη γνωρίζει το ίδιο το αντικείμενο για λογαριασμό του. Αυτό που λέγαμε πριν. Προφανώς αυτό γίνεται implicitly. Κατά αναλογία μπορεί να έχω το παράδειγμα shape και κάτω από το shape να κρέμεται το τρίγωνο, το τετράγωνο, το ορθογώνιο. Το shape σαν shape που είναι γενικό και αφηρημένο, όντως, γιατί ένα σχήμα είναι ένα γενικό και αφηρημένο αντικείμενο, μπορεί να μου υποστηρίζει τη λειτουργία ζωγραφή σου ή τη λειτουργία υπολόγισε των εμβαδών σου. Επειδή όμως το shape ή το geometry δεν έχει γνώση τι είδους πρέπει να ζωγραφίσει, τι πράγμα πρέπει να ζωγραφίσει ή τι είδους εμβαδό θα πρέπει να υπολογίσει, προφανώς αυτή τη λειτουργικότητα δεν μπορώ να την υλοποιήσω στο geometry ή αντίστοιχα στο shape. Δημιουργώ, αν θέλεις, όμως την προδιαγραφή γι' αυτό, το ότι ένα shape θέλω να ζωγραφίζεται ή ένα shape θέλω να υπολογίζω το εμβαδό του. Είναι σαν να λέω κράτα τις δυνάμεις σου για αργότερα που θα έχεις γνώση για να υπολογίσεις αυτά που είναι να υπολογίσεις. Έρχεσαι λοιπόν implicitly στο point ή στο τρίγωνο ή στο τετράγωνο ή στο παραλληλόγραμμο και λέω, έχω γνώση για να υπολογίσω το εμβαδό μου. Ναι, άρα εδώ τώρα θα κάνω implement το υπολογισμός εμβαδού. Έχω τρόπο πώς θα ζωγραφίσω ένα παραλληλόγραμμο. Ναι, άρα εδώ θα κάνω implement το ζωγραφί σου.
Ουσιαστικά τι γίνεται, με αυτή την ιεραρχική προσέγγιση δημιουργώ την προδιαγραφή πάνω στους πατεράδες, αλλά επειδή τα ίδια τα παιδιά γνωρίζουν τον τρόπο με τον οποίο θα εκφράσουν τα χαρακτηριστικά τους, το τρίγωνο τα δικά του, το τετράγωνο τα δικά του, το παραλληλόγραμμο αντίστοιχα, αφήνω αν θέλει τη λειτουργικότητα να την κάνει implement το ίδιο το αντικείμενο explicitly. Multi-point συλλογή πολλών σημείων, multi-line string συλλογή πολλών γραμμών, multi-polygon συλλογή πολλών πολυγώνων, geometry collection συλλογή διαφορετικών γεωμετριών. Με το geometry collection μπορώ ουσιαστικά σε ένα bug να έχω πολύγωνα και line strings και points. Τι διαφορά έχει το polygon με το line-ering? Θέλει και, νομίζω εδώ θέλει και κάποια ακτίνα, γιατί το ένα είναι δακτύλιος, ενώ το άλλο είναι ουσιαστικά ένα κυρτό πολύγωνο στο χώρο. Αν μιλάμε για συμμετρικό, για κανονικό πολύγωνο. Ναι. Οκ. Πάμε λίγο να δούμε πώς θα μπορούσα να ορίσω. WKT ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε το well-known format. Ένας well-known type. Πώς δηλώνω ένα well-known type. Με point 30-30. Άρα ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο πρέπει να του παραθέσω ένα χ και ένα ψ. Ένα line string ουσιαστικά είναι με το να του παραθέσω διαδοχικά σημεία μαζί. Μπορώ να το κάνω line string του 30-10, 10-30, 40-40, αλλά θα μπορούσα να το κάνω και με line string του point 30-10, point του 10-30, point του 40-40, αν έχω τον αντίστοιχο κατασκευαστή. Okay. Polygon ουσιαστικά τι είναι? Είναι ένα εδώ πρέπει να δω ένα line string το οποίο καταλήγει. Το πρώτο έχει 5 σημεία, μετά έχει 4. Μπράβο, λοιπόν, αυτό ουσιαστικά είναι δύο πολύγωνα. Πώς είναι δύο πολύγωνα? Γιατί εδώ ουσιαστικά σου δίνει τη δυνατότητα, ανοίγοντας παρενθέσεις, να δημιουργείς αν θέλεις και ένα βαθμό εμφόλευσης. Αν ανοίξεις μία παρένθεση και παραθέσεις σημείο, κόμμα, σημείο, κόμμα, σημείο, κόμμα, σημείο που συμπίπτει με το πρώτο και κλείσεις, μόλις όρισα με ένα πολύγωνο. Αλλά αν πω, ανοίγω την παρένθεση, ανοίγω και άλλη παρένθεση, ορίζω πολύγωνο νούμερο 1, κλείνω, κόμμα, το ίδιο πράγμα, ορίζω πολύγωνο νούμερο 2, κόμμα, άρα ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να ορίζω πολλά πολύγωνα. Κατάλαβες, γιατί, πού το καταλαβαίνεις αυτό? Με το ανοίγει, κλείνει, ουσιαστικά ορίζει μία σωστά ορισμένη οντότητα. Ποια? Ένα πολύγωνο. Αν αυτά μεταξύ τους χωρίζονται και με κόμμα, είναι δύο διαφορετικά πολύγωνα, είναι διαφορετικά πολύγωνα. Okay. Πώς το καταλαβαίνω? Γιατί εκεί που η εσωτερική παρένθεση ανοίγει και κλείνει, βλέπω ότι αρχίζει και τελειώνει από το ίδιο σημείο, άρα είναι κυρτό. Το ίδιο γίνεται και στο δεύτερο. Okay. Multi-point, άρα εδώ πέρα μπορώ να πω ένα νέφος από σημεία, μπορώ να του ορίσω. Multi-line string, εδώ μπορώ να του ορίσω αν θέλεις πολλές γραμμές. Οι διαστάσεις ορίζονται πιο πριν στο geometry. Διαστάσεις. Άμα θέλουμε τρισδιάστατο, που είναι 2D, αλλά μπορεί να είναι και 3D, να είναι και στο ύψος δηλαδή. Όχι, την προσθέτει στη διάσταση, επιτόπου, το καταλαβαίνει μόνο του. Okay. Δεν χρειάζεται, ούτε καν στο σχήμα δεν χρειάζεται. Το μόνο που χρειάζεται είναι να του πεις ότι εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω αυτό το template που είναι για PostGIS και καταλαβαίνει από μόνη της ότι πρέπει να το υποστηρίξει. Okay. Απλά εδώ αλλάζει ο ορισμός του σημείου. Θα πρέπει αντί για 30-10 να του βάλω και μια τρίτη διάσταση. Αυτό. Κάτι ακόμα εδώ, ότι προφανώς ανάλογα την προέλευση των δεδομένων μου μπορώ να υποστηρίξω και διαφορετικά συστήματα αναφοράς. Δηλαδή, σε αναλογία, νομίζω το έλεγα αυτό την προηγούμενη φορά, ότι υπάρχουν γεωγραφικά συστήματα αναφοράς. Είχα αναφέρει κάποια στιγμή για το έξατο ελληνικό, το οποίο, ή το UTM, το οποίο τρέχει στη 15η με 16η το χ και ψ του. Ενώ το WGS 84
τρέχει μεταξύ των μοίρες. Μπράβο. Επομένως, αν τα δεδομένα μου είναι σε WGS84, προφανώς όλο το εύρος των τιμών πρέπει να κινείται σε αυτό το σύστημα αναφοράς. Επομένως, η Ελλάδα που θα φορτώσω θα είναι για το αντίστοιχο σύστημα, τα κτίρια που θα φορτώσω θα αναφέρονται στο συγκεκριμένο σύστημα και ούτω κατά τα σημεία κτλ, οι δρόμοι κτλ. Okay. Πες ότι δουλεύω ανεξαρτήτως συστήματος. Okay. Θα πρέπει να βρίσκω τον τρόπο να δηλώνω ρητά, ωραία, ποια είναι η φύση, η προέλευση των δεδομένων μου. Αυτό στην PostGIS γίνεται δηλώνοντας το SRID. Ουσιαστικά είναι το Spatial Reference ID. Άρα είναι αυτό το ID το οποίο αντιστοιχεί στο συγκεκριμένο σύστημα αναφοράς. Το 4326 είναι αυτό το Spatial Reference ID που ταυτίζεται με το WGS84. Αν επομένως εγώ φτιάξω μία βάση με SRID 4326, όλα τα δεδομένα που θα φιλοξενήσει θα είναι σε αυτό το σύστημα αναφοράς. Ουσιαστικά είναι σαν να λέω ότι θα φτιάξω τώρα μία βάση και το σύστημα αναφοράς που θα υποστηρίξω θα είναι το WGS84. Αλλά για να πω στην PostGIS ποιο σύστημα θα υποστηρίξει, πρέπει να της πω τι SRID θέλω να είναι. Αυτό γίνεται στην αρχή ή... Αυτό γίνεται συνήθως κατά την εισαγωγή των χωρικών στοιχείων, δηλαδή την ώρα που θα του φτιάξω ένα point θα του βάλω και set SRID 4326 για να του πω ότι το συγκεκριμένο point είναι στο συγκεκριμένο σύστημα αναφοράς. Γιατί π.χ. στο παράδειγμα το 1030 θα μπορούσε να είναι σε ένα οποιοδήποτε, από ένα προβολικό που έχω σχεδιάσει με το χέρι, σε UTM και σε EXA 87 δεν είναι για κανένα λόγο, αλλά θέλω να καταλαβαίνω σε τι σύστημα αναφοράς δουλεύω. Άρα την ώρα που φτιάχνω το σημείο ή οποιοδήποτε γεωμετρικό αντικείμενο, του δηλώνω και σε τι σύστημα αναφοράς θέλω να το κατασκευάσω. Είναι σαν να... Μπορεί να το αφήσουμε και αυθαίρετο για πλέον, αλλά όχι. Θα σου πω το εξής. Αν φορτώσω μία ήδη χτισμένη βάση δεδομένων από ένα save file, μάλλον τις περισσότερες φορές είναι WGS84. Θα το καταλάβω από το εύρος των τιμών. Ωραία. Εκεί λοιπόν δεν μου δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Πού θα μου δημιουργηθεί πρόβλημα? Όταν θα πάω να του βάλω ένα καινούριο dataset. Πες ότι ας πούμε γίνεται ένα update κάπου αλλού με τα κτίρια και δεν είναι στο WGS84 αλλά είναι σε προβολικό σύστημα UTM. Τι θα πρέπει να κάνω εκεί πέρα? Δεν θα πρέπει αυτό το καινούριο dataset να το μετατρέψω σε WGS84 για να έρθουν τα πράγματα να πατήσουν ακριβώς στο αρχικό σύστημα αναφοράς? Okay. Άρα λοιπόν, με το να χτίζω μία βάση με SRID 4326 που είναι το WGS84, όταν την φορτώνω εξ αρχής από ένα προϋπάρχον dataset, προφανώς μπορώ να καταλάβω σε ποιο σύστημα αναφοράς δουλεύω, μιλάω κτλ. Όταν θέλω να προσθέσω όμως κάτι καινούριο, πρέπει αυτή η καινούργια εισαγωγή να είναι συμβατή με ό,τι προϋπάρχει. Καλά, μπορεί να βέβαια η διαφορά να μην είναι τόσο ξεκάθαρη. Δηλαδή, τι εννοείς? Μπορεί να είναι UTM, το UTM δεν είναι αυτό που παίζει με ζώνες. Θα σου πω. Ναι, εκεί πέρα προσέχω πάρα πολύ. Αν είναι μια βάση δηλαδή σε UTM, που εκεί πέρα παίζουν οι ζώνες, θα πρέπει να προσέξω πάρα πολύ γιατί είναι το τι κάνω represent. Κάνω represent ολόκληρη την φύλιο. Εκεί παίζει και το SRID για το UTM, ανάλογα το αν είμαι στο Λονδίνο, αν είμαι στη Μεγάλη Βρετανία, αν είμαι στην Ελλάδα, αν είμαι στο New York. Αλλάζει το SRID. Αλλά αυτά είναι πράγματα που βρίσκονται στο Spatial Reference. Δηλαδή μπορώ να καταλάβω ότι αν βρίσκομαι στο συγκεκριμένο cell, ποιο είναι το SRID που πρέπει να βάλω για το συγκεκριμένο UTM. Το καλό είναι ότι στο WGS84 το 4326 είναι ένα ID για Spatial Reference το οποίο είναι global, δηλαδή είτε βάλω πληροφορία για τη Νέα Υόρκη είτε βάλω πληροφορία για το Λονδίνο, πάντα με SRID 4326 θα το βάζω γιατί λέγαμε ότι το συγκεκριμένο σύστημα αναφοράς είναι globally
μπορώ να κάνω represent όλη την Ιφίλιο globally. Έχει και πιο καινούργιο νομίζω τα WGS μέσα. Όχι νομίζω, όχι. Το EXA, το 87, το SRID του είναι 2%, επομένως όταν φτιάχνω καινούργια σημεία ή καινούργια line strengths κτλ. Με 2% είναι σαν να προβάλλω την πληροφορία αυτή στο EXA 87. Τώρα το UTM έχει τύχει να το δουλέψω, απλά μου διαφεύγουν αυτή τη στιγμή συγκεκριμένα SRID για Λονδίνο, για Βερολίνο, για Βιέννη που έχω δουλέψει, για Νέα Υόρκη. Αυτά ανάλογα την εφαρμογή υπάρχει... Ελλάδα είχα έξα. Οκ. Οπότε είχα SRID 2% το οποίο το ξέρεις είναι, θυμάσαι και με κλειστά τα μάτια. Αλλά το EXA ουσιαστικά είναι represent μόνο και μόνο την Ελλάδα. Δεν μπορώ να κάνω represent πράγματα έξω και πέρα από αυτήν. Ενώ το UTM στο αναφέρω γιατί μπορεί στην ίδια βάση, αλλάζοντας λίγο το SRID, να έχεις φορτωμένο και Λονδίνο, να έχεις φορτωμένη και άλλα πράγματα. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ είναι ένα απλό παράδειγμα για το πώς μπορώ να δείξω δρόμους, γραμμές, με τις γραμμές, ταχυδρομικά κουτιά σαν σημεία. Άλλο παράδειγμα, καλύψεις γης με πολύγωνα, οι συνδυασμοί τους. Τώρα, γεωχωρικές σχέσεις. Προφανώς είναι πράγματα τα οποία intuitively αντιλαμβάνομαι σαν άνθρωπος, αλλά πρέπει να μπορεί και μια χωρική βάση δεδομένων να μου τα υποστηρίξει. Τώρα σου λέει τοπολογικές σχέσεις, πράγματα τα οποία κάνουν... Έχουν κοινά όρια. Έχουν κοινά όρια ή πράγματα τα οποία είναι σε bounding box ή πράγματα που είναι από πάνω ή από κάτω ή μετρικές αποστάσεις, απόσταση. Εδώ φαίνονται κάποια παραδείγματα για συσχέτιση, για την απόσταση, δηλαδή απόσταση μεταξύ δύο πολυγώνων. Ουσιαστικά είναι τα δύο ακραία σημεία, το τι απόσταση έχουν μεταξύ τους. Αντίστοιχα ένα σημείο προς άλλα σημεία. Γυτνίαση οικοπαίδων. Το καλό με το spatial κομμάτι είναι ότι αν τα οικόπεδα αυτά είναι αποθηκευμένα σαν polygons μέσα στη βάση, με το να κάνω correlate τη σχέση αυτή, αμέσως μπορεί να μου φέρει το κόκκινο αποτέλεσμα που φαίνεται εδώ πέρα. Με το να ρωτήσω δηλαδή το under question μου να είναι το κίτρινο, φέρε μου ποια οικόπεδα γυτνιάζουν με αυτό το polygon, το αποτέλεσμα θα είναι ένα multi-polygon αν θέλεις, που επιστρέφει όλα τα πολύγωνα που περιφέρονται γύρω από αυτό. Άλλα παραδείγματα, συνδεσιμότητα για υδρογραφικό δίκτυο. Εντάξει, πέρα από το υδρογραφικό δίκτυο μπορεί π.χ. να είναι συνδεσιμότητα για road networks. Ναι, αυτό κολλάει με το αντικείμενο το logistics. Ναι, το logistics, πάρα πολύ. Ή αντίστοιχα, κάποια στιγμή ήμασταν σε μια δράση η οποία σου έλεγε για ασφάλεια, για ακένωση, για διαχείριση κρίσης, πυρκαγιές κτλ. Και ουσιαστικά σου λέει το ότι μπορεί να προσομοιώνω μια πυρκαγιά, αλλά εάν μέρος του οδικού δικτύου ή μέρος του δάσου αποκοπεί γιατί είναι μέσα στο πλαίσιο της πυρκαγιάς, θα πρέπει να δώσω λύσεις δρομολόγησης στο υπόλοιπο που απομένει. Άρα ουσιαστικά εκεί πέρα τι έπρεπε να κάνεις, έχοντας σαν μέρος της προσομοίωσης το πολύγωνο που προσομοιώνει το πώς επεκτείνεται η πυρκαγιά, έπρεπε αυτό το πολύγωνο να το κόψεις από το οδικό δίκτυο που ήταν line strings και να επιστρέψεις σαν δίκτυο υποδρομολόγηση πλέον, δηλαδή το δίκτυο που μπορείς να δώσεις δρομολόγηση π.χ. στους πολίτες ή στα πυροσβεστικά, το εναπομείναν οδικό δίκτυο, γιατί μπορεί η πυρκαγιά σου να έκοβε τμήματα των δρόμων τα οποία δεν θα μπορούσες να έχεις πρόσβαση. Άρα εδώ πέρα έχουν πραγματικά σχέση οι πράξεις μεταξύ των γεωμετρικών αντικειμένων. Έπρεπε από το πολύγωνο της φωτιάς να κόψεις οδικό δίκτυο που περιλαμβανόταν σε αυτό και να επιστρέψεις με ένα οδικό δίκτυο ζητώντας routing πάνω σε αυτό, για να πεις στον κόσμο, ξέρεις, θα φύγετε από εκεί, το οποίο δεν είναι μέρος της πυρκαγιάς, είναι άλλο, καταλάβες, είναι ένα reroute κομμάτι. Άλλα παραδείγματα, περίληψη ποτάμια, λεκάνες απορροής.
Εδώ ουσιαστικά είναι παράδειγμα που σου λέει τι αποτέλεσμα μου φέρνει μια χωρική συσχέτιση. Δηλαδή το inside, το intersect, το meet, το adjacent, encloses, όλα αυτά είναι boolean, δηλαδή θα σου επιστρέψει true ή false. Δηλαδή υπάρχουν παράδειγμα. Υπάρχουν σχέσεις οι οποίες θα σου πει αν ισχύει ή δεν ισχύει. Αν κάνει, ξέρω εγώ, contains ή δεν κάνει contains. Αλλά υπάρχουν και σχέσεις οι οποίες π.χ. στο intersection θα σου φέρει το σημείο που γίνεται intersect. Ή στο difference θα σου φέρει τη διαφορά μεταξύ των δύο γεωμετριών. Άρα έχω χωρικές, αν θέλεις, συσχετίσεις που μου λέει αν αληθεύει ή όχι, δηλαδή π.χ. αν ένα πολύγωνο βρίσκεται μέσα σε ένα άλλο μεγαλύτερο πολύγωνο. Εκεί θέλω να μου απαντάει τι. Ναι, βρίσκεται. Όχι, δεν βρίσκεται. Άρα αυτό που θα μου επιστρέψει η χωρική συσχέτιση είναι ένα boolean. Ναι, ή όχι. Ναι, ανήκει ή όχι, δεν ανήκει. Μπράβο. Μπορεί όμως να θέλω να κάνω και κάποιες άλλες πράξεις που να λέει το παράδειγμα με τη φωτιά που σου έλεγα. Το μέτωπο της φωτιάς κάνει intersect τμήμα του οδικού δικτύου. Άρα εκεί πέρα θέλω να επιστρέφω με το εναπομείνον οδικό δίκτυο που μου απομένει από το μέτωπο της φωτιάς. Δεν θέλω να μου λέει ναι κάνει intersect, χαίρομαι πολύ, υποθέτω το τι κάνει, αλλά θέλω εκεί να μου επιστρέφεις με τη γεωμετρία που περισσεύει από αυτό. Άρα έχω χωρικές συσχετίσεις που μου λένε ναι, ανήκει, όχι δεν ανήκει και χωρικές συσχετίσεις που σου λέει φέρε μου το αποτέλεσμα της πράξης μεταξύ τους. Ή κάποιες άλλες ουσιαστικά που το plus ή το minus ουσιαστικά σου φέρει τη διαφορά ή την προσθήκη δύο γεωμετρικών, αλλά τι θα σου φέρει σαν αποτέλεσμα, μία καινούργια γεωμετρία. Ενώ το distance και το area ουσιαστικά θα σου επιστρέψουν ένα νούμερο, 15 ή 1500, ότι ξέρω εγώ είναι 1,5 στρέμμα. Κατάλαβες. Άρα υπάρχουν συσχετίσεις που θέλω να μου φέρουν έναν αριθμό, γιατί μετράω εμβαδό, μετράω αποστάσεις. Μπορεί να θέλω να μου φέρουν καινούργιες γεωμετρίες. Επομένως έχω όλο αυτό το ρεπερτόριο στη διάθεσή μου και αυτό γίνεται. Ωραία, εδώ λοιπόν χωρικές πράξεις, εμβαδό είπαμε area, μήκος είναι ST distance, τομή, ένωση είναι join, buffer. Buffer ουσιαστικά είναι ένα buffer είναι αυτό, ουσιαστικά το περικλείον. Δηλαδή είναι εκεί που συνενώνονται οι δύο γεωμετρίες. Το υπόλοιπο. Όχι. Η ένωση ουσιαστικά είναι αυτό που περιλαμβάνει τις δύο γεωμετρίες, αλλά το μη κοινό του σημείο το περιλαμβάνει μία φορά. Μήπως είναι η ένωση πλην την τομή. Ακριβώς, είναι η ένωση πλην την τομή, γιατί ουσιαστικά το buffer είναι ουσιαστικά σαν να περιέχει το συγκεκριμένο, το κοινό σημείο δύο φορές. Λοιπόν, παραδείγματα χωρικών πράξεων. Όχι, εκεί κάτσε το είναι λίγο διαφορετικό. Πού λες? Αυτό. Στην ουσία έχει ορίσει μια κτίνα. Είναι σαν να κάνεις ουσιαστικά, σαν να φουσκώνεις κάτι στα όρια ενός buffer. Ναι. Αυτό δηλαδή έχει νόημα κυρίως σε line strings, γιατί θέλεις να του πεις εκεί πέρα ότι του λες buffer αυτό το line string, 25. Άρα μπορείς να φτιάξεις ένα οδικό δίκτυο με εύρος δρόμου 25 μέτρα. Καταλαβες. Το buffer είναι σαν να δημιουργείς ένα buffer region, άρα ουσιαστικά σαν να σαρώνεις. Επιστρέφεις area μετά, πας δηλαδή από τη γραμμή πας σε περιοχή πλέον. Ναι, είναι σαν να επιστρέφεις ουσιαστικά τη γραμμή λίγο πιο παχιά, λίγο πιο φουσκωμένη. Συναρτήσεις κατασκευής. Οι περισσότερες συναρτήσεις πόστης είναι με το ST. ST ξεκινάει και underscore. Σύμβαση. Τώρα, geom from text. Θα μου δημιουργεί μια γεωμετρία από plain text. Δηλαδή μπορώ να του δώσω τη γεωμετρία σε κείμενο και θα μου δημιουργήσει το geometric object μέσα στη βάση. Δηλαδή το 16 που σου έλεγα πριν από λίγο όταν ανέφερα για geometry. Γιατί και η ίδια η βάση, αυτή την πληροφορία πρέπει να την κάνει represent με έναν τρόπο που να καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι τελικά ένα πολύγωνο.
If geom from well-known, ξέρω εγώ, text. Μπορώ να φτιάξω π.χ. γεωμετρία πάλι από ένα καλό format κειμένου. Okay. Make point μπορώ να φτιάξω σημείο. Geom from KML μπορώ να φτιάξω από κείμενο KML. KML ουσιαστικά ανταλλάσσει το Google Earth. Άρα μπορώ π.χ. να σώσω κάτι σε KML και μπορώ να το φορτώσω από KML. Εδώ σου λέει συναρτήσεις, ερωτήσεις γεωμετρίας. Το boundary επιστρέφει την περίμετρο μιας γεωμετρίας. Το envelope, το bounding box, το περιγεγραμμένο κουτί τέλος πάντων. Geometry type, αν δεν ξέρω τι τύπου γεωμετρία είναι, αν είναι σημείο, αν είναι line string, αν είναι polygon, μπορώ να του πω φέρε μου τον γεωμετρικό σου τύπο να καταλάβω τι είσαι. Το NDIMS μου επιστρέφει πόσων διαστάσεων είναι η γεωμετρία. Μπορεί να θέλω να καταλαβαίνω αν αυτό το πράγμα είναι δυσδιάστατο ή τρισδιάστατο. Endpoints ουσιαστικά το πλήθος των σημείων μιας γεωμετρίας. Πολύ ωραίο ερώτημα, STSRID, αν δεν ξέρω το γεωγραφικό σύστημα αναφοράς, είδες που λέγαμε πριν από λίγο, πες ότι έχεις φορτώσει κάτι από OpenStreetMaps και είναι π.χ. σε WGS84, αλλά θέλεις να προσθέσεις και κάτι άλλο, το οποίο θες να είναι συμβατό με τα προϋπάρχοντα, αλλά δεν ξέρεις τι είναι, αν ρωτήσεις STSRID, ένα geometry column, σημείο ή line string και σου επιστρέψει π.χ. το 4326, καταλαβαίνεις ότι προφανώς... Το οποίο βέβαια δεν το περιλαμβάνει μέσα στην δημιουργία του σημείου. Εδώ με το geom from text, επειδή το φτιάχνει το σημείο, αλλά τι κάνει, εδώ πέρα ουσιαστικά είναι ένα μικρό ξεγελαστικό. Το παράδειγμα που σου λέω όμως είναι παραγματικό. Υπάρχει ένα geometry και θες να ρωτήσεις το SRID του. Με το γιατί το SRID παίρνει σαν όρισμα ένα geometry. Αν τσιμπήσεις με το STSRID το geometry θα σου επιστρέψει 4326. Εδώ στο παράδειγμα είναι STGeom from text, άρα φτιάχνω μία γεωμετρία για το συγκεκριμένο σημείο και του λέω και σε τι σύστημα αναφοράς θα είναι, άρα του λέω και σε το 4326 του δηλώνω σε ποιο σύστημα είναι και όλο αυτό επειδή θα μου επιστρέψει έναν γεωμετρικό τύπο, το εκχωρώ στο STSRID για να μου επιστρέψει το 4326, δηλαδή κάνει μία λούπα στον εαυτό του, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ viable όταν τη γεωμετρία την έχω ήδη χτισμένη στην βάση. STH, STψ, μπορώ να πάρω τη χ συντεταγμένη, την ψ συντεταγμένη. Με την add point μπορώ να προσθέσω σημείο σε γραμμή. Force to D μπορώ να μετατρέπω τη διάσταση γεωμετρίας σε δύο. Line merge να συνενώσω γραμμές. Scale να αλλάξω την κλίμακα. Translate να μπορώ να μετατοπίσω, να κάνω αυτό που λέμε translate τις γεωμετρίες. Transform να μπορώ να μετασχηματίσω σε άλλο σύστημα αναφοράς. Πάρα πολύ βολικό, δεν το συζητάμε. Γεωμετρία α το σύστημά της, κόμμα το καινούριο σύστημα αναφοράς. Πάρα πολλές φορές αυτό χρειάζεται να παίξει, γιατί όταν π.χ. έχεις δεδομένα από Ελλάδα σε 2100 SRID και τα έξα και θέλεις αυτούς τους πίνακες να τους κάνεις merge σε μια βάση που κρατάς σε WGS84. Μπορείς κατευθείαν να κάνεις transform αυτό το πίνακα, το πεδίο, το γεωμετρικό από το 2100, 4326 στο καινούριο σύστημα αναφοράς. Πάρα πολύ βολικό. Από σύστημα αναφοράς σε σύστημα αναφοράς. Το καλό ποιο είναι, το ότι και κάτι πάλι να μην πατάει, πάλι αλλάζουν τα δεδομένα. Υπάρχουν δηλαδή πράξεις που μπορώ να διορθώσω. Ναι. STS text μου επιστρέφει την γεωμετρία τώρα σαν κείμενο. Okay. Δηλαδή, μπορεί ας πούμε για κάποιο λόγο έτσι, ή για την πάγη να θέλω να καταλαβαίνω ότι αυτό το binary πράγμα από τι σημεία συναποτελείται. Γιατί αυτό προφανώς επειδή έρχεται σε 16αντική μορφή θα το ανοίξεις μέσα και θα δεις A, B, C, D, ξέρω εγώ, θα δεις τέτοια πράγματα, τα οποία δεν βγάζουν πάρα πολύ νόημα. Όταν όμως τα απεικονίσεις, απεικονίζουν μια χαρά το γεωμετρικό αντικείμενο, μου ζωγραφίζει ένα πολύγωνο. Και προφανώς είμαι πανευτυχής. Θέλω όμως να μπορώ να βλέπω τι είδους πολύγωνο είναι αυτό και ποια είναι τα σημεία του. Με το STS text επιστρέφω την γεωμετρία με τη μορφή text. As binary αντίστοιχα,
σε μορφή GeoJSON, JML και EML, lat long text. Τι είναι JSON? Ουσιαστικά είναι τρόπος να μπορώ να επικοινωνώ με το δίκτυο. JSON, queries και τα λοιπά. Ουσιαστικά είναι τρόπος να μπορώ να ανταλλάσσω πληροφορία με το δίκτυο, να κάνω, να ποστάρω και να παίρνω πίσω δεδομένα. Αυτό είναι το JSON. ST equals αν δύο γεωμετρίες είναι ίσες, contains είναι αυτό που σου έλεγα πριν και προφανώς αυτά είναι κάποια boolean, έτσι. Contains είναι crosses, covers, touches, d within. D within ουσιαστικά τσεκάρει αν αυτές οι δύο μεταξύ τους βρίσκονται σε απόσταση π.χ. 5. Αυτό μπορεί να είναι και triggers τώρα. Όχι, δεν είναι triggers, αυτά είναι λειτουργίες που έλεγα. Αυτά για την ακρίβεια τι είναι stored procedures, τα οποία μου έρχονται εγγενώς μαζί με την PostGIS. Άρα εγώ δεν χρειάζομαι σαν προγραμματιστής να γράψω κάτι για αυτά. Τις λέω ST equals α, β και μου επιστρέφει ένα true ή false αν η α γεωμετρία με τη β είναι ίσες. Δεν μπορούμε να ορίσουμε κάποιο από αυτό σαν trigger, π.χ. αν αυτό ναι, αυτό όμως είναι στο δικό σου. Δηλαδή εσύ μπορεί εκεί πέρα να κάνεις ένα insert ή ένα update ή ένα delete ή ένα τέτοιο και μπορεί να πεις on on equals α, β, update κτλ. Ναι, προφανώς. Συναρτήσεις υπολογισμών, distance, απόσταση, area, εμβαδό, length, το μήκος μιας γραμμής. Με βοηθάει πολύ π.χ. όταν έχω π.χ. το θέμα της υδρογραφίας ή το θέμα του οδικού δικτύου να μπορώ να υπολογίζω το μήκος του οδικού δικτύου. Perimeter, περίμετρος, shortest line, την κοντύτερη γραμμή που ενώνει δύο γεωμετρίες. Centroid, το κεντροειδές, δηλαδή πολλές φορές το κεντροειδές με βοηθάει π.χ. να πω να βάλω point of interest σε ένα πόλυγο, δηλαδή ξέρεις. Το κεντροειδές, δηλαδή αν ένα πολύγωνο περιγράφεται έτσι και είναι, μου βάζει εκεί πέρα στο Centroid ακριβώς σε ένα σημείο πύργου και λέω π.χ. ο πύργος Αθηνών είναι εδώ. Να το Centroid αυτού του πολύγωνου. Add geometry, μπορώ να προσθέσω, π.χ. έχω έναν πίνακα, εντάξει, και είναι πολύ ωραία. Είναι οι διευθύνσεις που λέγαμε πριν από λίγο κατά αναλογία στα σπίτια. Θέλω για κάποιο λόγο, γιατί έχω και πληροφορία πολυγώνου, να προσθέσω μια καινούρια στήλη που είναι το πολύγωνο του σπιτιού, δηλαδή το πολύγωνο που περιγράφει το σπίτι και τη διεύθυνση. Τι σημαίνει, δεν μπορώ να προσθέσω? Όχι. Με το να κάνω add geometry column, μπορώ στον πίνακα των διευθύνσεων να του προσθέσω μια καινούρια στήλη η οποία θα είναι γεωμετρικού τύπου και στην οποία προφανώς μπορώ να προσθέσω πολύγωνα που να περιγράφουν ουσιαστικά το πολύγωνο που περιγράφει το σπίτι. Drop geometry column να σβήσω, update. Εδώ ουσιαστικά μου λέει κάποιους διαδικούς τελεστές. Το K είναι αληθές όταν τα δυσδιάστατα περικλείοντα κουτιά είναι ουσιαστικά τα bounding boxes. Δύο γεωμετριών τέμνονται. Ουσιαστικά έχεις μία γεωμετρία α και μία γεωμετρία β. Που θες να πεις α και β, αν αυτά μεταξύ τους κάνουν cross, αυτό σε επιστρέφει true. Τα τρία end είναι για τρισδιάστατα bounding boxes. Υπερκάλυψη και αριστερά, υπερκάλυψη και δεξιά κάποιας γεωμετρίας. Το αριστερά και το δεξιά. Ουσιαστικά τι γίνεται, σε σχέση με το α και β, αν το β είναι δεξιά ή αριστερά του β. Αυτό τι κάνει, συγκρίνει τα σημεία τους και μπορεί να καταλάβει το πού τοποθετείται το ένα σε σχέση με το άλλο. Γιατί δεξιά και απάνω τα σημεία αυξάνονται, δεξιά και απάνω, σωστά, αριστερά και κάτω τα σημεία μειώνονται. Άρα μπορώ να καταλάβω με αυτόν τον τελεστή τη σχετική θέση μεταξύ των γεωμετριών. Μπορεί να μου χρειάζεται αυτό καμιά φορά, π.χ. αν συγκρίνω οικόπεδα, να μπορώ να καταλαβαίνω τη σχετική θέση σημείων ενδιαφέροντος γύρω από ένα οικόπεδο. Καταλαβες? Ταυτίζεται, δεν ταυτίζεται, περιέχεται. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά χρησιμοποίησαμε λίγο το shape του PGSQL, ουσιαστικά φορτώνω ένα shape file και το φορτώνω κατευθείαν στη βάση.
πήραμε ουσιαστικά, αν θυμάσαι, το Greece, το οποίο το είχαμε πάρει από το Planet OSM και φορτώνοντας αρχείο το περάσαμε και το κάναμε import στη βάση, με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, υπάρχει και με command line. Okay. Εδώ δεν θα μείνω πάρα πολύ, είναι αντίστοιχα το πώς μπορώ να δημιουργήσω πίνακα, να προσθέσω, θα τρέξω στα παραδειγματάκια και προτιμώ να αφήσουμε εκεί λίγο χρόνο, περισσότερο. Πρακτικά το command line δεν είναι πολύ χρησιμοποιήσει. Στην SQL έχω έναν SQL editor που δουλεύω πάρα πολύ, συνέχεια με αυτόν. Αλλά command line, αυτό γίνεται σε παραθυρικό περιβάλλον. Δηλαδή βλέπω τον πίνακα, βλέπω αν θα του προσθέσω μία στήλη, βλέπω ταυτόχρονα και το αποτέλεσμα της προσθήκης ή της διαγραφής. Το command line είναι ότι ανοίγεις terminal και όλα αυτά που λέμε τα γράφεις εντολή προς εντολή. Όχι, εντάξει, δεν το συνηθίζουμε τόσο. Το μήκος θα τα δούμε λιγάκι αυτά, περίμετρος. Εμβαδό, απόσταση. Παράδειγμα, για να καταλάβεις, ας πούμε. Φέρε μου από τα σχολεία το όνομα, από τον πίνακα σχολεία, κόμμα, από τον πίνακα τέλος πάντων που έχει τα πάρκα, όπου η απόσταση της γεωμετρίας του πάρκου, κόμμα, της γεωμετρίας του σχολείου είναι μικρότερη από 5 διά και κάνει ουσιαστικά adjust με αυτόν τον τρόπο την πράξη. Άρα ουσιαστικά, και ξέρω εγώ το όνομα είναι Hawthorne Park, ας πούμε. Okay. Άρα ουσιαστικά θέλω να βρω τα σχολεία που από αυτό το πάρκο είναι το πολύ 5 χιλιόμετρα. Γιατί υποθέτω ότι στον πίνακα Medford Parks είναι όλα τα πάρκα του Medford. Αλλά εγώ θέλω για ένα συγκεκριμένο πάρκο, το πάρκο του ενδιαφέροντος μου, που λέγεται Hawthorne Park, άρα από τον πίνακα των πάρκων, αυτό που έχει όνομα Hawthorne, ας πούμε, αυτό το πήρα με το end medfordparks.name ίσον πληρεί αυτό το κριτήριο. Okay. Και ταυτόχρονα η γεωμετρία αυτού του πάρκου που θα έχει αυτό το όνομα με τη γεωμετρία των σχολείων της γεωμετρίας που βρίσκεται σε όλα τα σχολεία αυτής της πόλης, θέλω να είναι λιγότερο από 5 χιλιόμετρα. Ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο, από όλα τα πάρκα και από όλα τα σχολεία, τι έχω καταφέρει και έχω φιλτράρει? Το πάρκο που με ενδιαφέρει, και για το πάρκο αυτό, τα σχολεία αυτά, δηλαδή τις γεωμετρίες αυτών των σχολείων, που σε σχέση με τη γεωμετρία του συγκεκριμένου πάρκου δεν απέχουν πάνω από 5 χιλιόμετρα. Το σημείο. Προφανώς, όπως καταλαβαίνεις, από ένα σημείο και μετά το ρεπερτόριο καλύπτει όλες μας τις ανάγκες. Intersect, disjoin, be within. Εδώ αναφερθήκαμε λίγο, θέλω να το φέρει σαν text. Εδώ έχει παραδείγματα για τους τελεστές που λέγαμε πριν από λίγο. Και εδώ ουσιαστικά στο τέλος έχω παραθέσει νούμερο 1 link για το αν θα μπορούσε κάποιος και από πού να κάνει download την Postgres. Και νούμερο 2, και επίσης έχει και documentation και τα λοιπά, και έχω παραθέσει το link που μπορείς ουσιαστικά να κάνεις, να στήσεις την Postgres. Απλά τι γίνεται? Αν κατεβάσεις την Postgres, υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο, και εδώ ουσιαστικά ολοκληρώνει το κομμάτι της παρουσίασης, να περάσω λίγο στο τεχνικό. Δώσω μισό λεπτάκι να μοιραστώ την οθόνη μου. Για να μοιράζεται καλά, για να βλέπεις κιόλας. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε λίγο να δεις.
Λοιπόν, εδώ η Postgres το καλό είναι ότι τα τελευταία χρόνια έρχεται και με ένα application stack builder, που επειδή γύρω από την Postgres μπορεί να θέλω π.χ. να φτιάξω έναν application, να στήσω και ένα front-end κομμάτι τύπου Ruby, τύπου όλο αυτό που λέγαμε, για να μιλήσει με αυτή την Postgres, ή θέλω να της προσθέσω το PostGIS κομμάτι. Εδώ με το να του πω φόρτωσέ μου τον application stack builder, εδώ του λέω σε ποια πόρτα μιλάει, στην 5432 μιλάει η Postgres. Εδώ προφανώς έχω στημένα πράγματα, αλλά εδώ εάν θέλω να προσθέσω π.χ. αυτά τα database drivers είναι drivers για να μπορεί να μιλήσει η Postgres με εξωτερικά πράγματα. Το npgsql είναι για να μιλήσω με C#. Το JDBC είναι για να μπορώ να μιλήσω με Java. Άρα αυτό που έλεγα πριν από λίγο, το πώς μπορώ να μιλήσω με εξωτερικά πράγματα με τη βάση σε Java, σε C# είναι .NET ουσιαστικά. Ναι. Okay. Πρέπει να έχω τον αντίστοιχο driver. Εδώ μπορώ να επιλέξω ποια version είναι. Εδώ λοιπόν, στο δικό μας το κομμάτι, να το βλέπεις για τη δικιά μας την περίπτωση, εδώ του λες ποιο PostGIS θέλεις να στήσεις για τη δικιά σου την Postgres. Στη συγκεκριμένη περίπτωση για το 64πιτο, το βλέπεις ότι έχει γίνει installed, γιατί το έχω ήδη στημένο. Επομένως, δίχως απαραίτητα να πρέπει κάποιος να πάει και στα δύο links, εάν στήσει μία Postgres, η ίδια η Postgres έρχεται με έναν application stack builder που μπορώ εκεί πέρα να χτίσω και άλλα πράγματα που κουμπώνουν με αυτή την Postgres. Αυτό θέλω να καταλάβεις, ok? Και προφανώς, εντάξει, πηγαίνοντας next, αυτό το πράγμα εγκαθίσταται και έρχεται και κουμπώνει. Ok. Ναι, εδώ θέλω να το κάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο να την ανοίξουμε. Ουσιαστικά τι μου κάνει, αφού έχει στηθεί σωστά, μου δημιουργεί εδώ πέρα ένα παραθυρικό περιβάλλον που λέγεται pgadmin. Και είναι το αντίστοιχο του... Μπράβο, ακριβώς. Λοιπόν, ερχόμενος λοιπόν εδώ είναι το instance του server. Εδώ πληκτρολογώντας τον κωδικό που του έχω βάλει, με συνδέει με τον database server και όπως βλέπεις εδώ πέρα υπάρχουν ήδη κάποιες βάσεις. Postgres είναι μια εγγενής, ας πούμε, ένα sample που δημιουργεί. Μια sample.db την είχα φτιάξει εγώ για την ακρίβεια. Η sample.db ήταν αυτή που τις φορτώσαμε την προηγούμενη φορά, τα spatial δεδομένα από το Planet OSM. Όταν φορτώναμε από το QGIS, φορτώναμε πολύγωνα και γραμμές από το spatial.db. Από αυτήν εδώ τη βάση φορτώναμε. Και για την ακρίβεια, άμα την ανοίξω λίγο παραπάνω, στο σχήμα εδώ που λέει σχήμας public, εδώ στο σημείο που λέει tables, αν θυμάσαι καθόλου τα ονόματα, είναι buildings, είναι points, είναι railways, είναι roads, είναι ουσιαστικά οι πίνακες που φορτώναμε την προηγούμενη φορά. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, εδώ. Πηγαίνοντας εδώ, ουσιαστικά μου δημιουργεί τον editor που μπορώ να τρέξω queries. Εδώ είναι κατά αναλογία τα παραδείγματα που λέγαμε πριν από λίγο. Παράδειγμα. Λοιπόν, με το πρώτο θα δημιουργήσω μία spatial sample database που την έχω φτιάξει, θα τη φτιάξω τώρα για αυτό το σκοπό. Εδώ που κατάλαβες είναι σε comment. Άρα το drop database bla bla bla, αν εκτελούνταν θα μου την έσβηνε. Δηλαδή μία που θα την έφτιαχνα, μία που θα την έσβηνε. Απλά το παραθέτω για να το δεις. Προφανώς τώρα δεν θα εκτελεστεί γιατί το έχω σχολιάσει. Με το να κάνω create table weather θα μου φτιάξει στη βάση αυτή, πια δηλαδή τη spatial sample database, έναν πίνακα weather. Με ό,τι του πω να έχει μέσα. Δεν το ορίζεις όμως κάπου σε ποια βάση θα το φτιάξει? Το καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει. Ναι, μισό. Sorry. Πρέπει να το κάνω γραμμούλα. Και τρέχουν τα μίλησα ακόμα. Μα,
Γιατί τόσο πολύ? Να το, εντάξει. Λοιπόν. Να το βλέπεις. Query return successfully, αυτό είναι πάντα ένα μήνυμα επιτυχίας ότι έγινε. Προφανώς τι συμβαίνει εδώ. Κάτσε να τον κάνω, κάτσε να τον ανοιχτοποιήσω. Εάν πάω εδώ στο databases και κάνω ένα refresh, μου έχει φέρει το Spatial Sample Database που δημιουργήσαμε πριν από λίγο με command line. Προφανώς αν πάω εδώ και κάνω δεξί κλικ και κάνω new database, μπορώ να τη φτιάξω και με το χεράκι. Αλλά πάντα έχω και τους δύο τρόπους, ok? Όπως αντίστοιχα, αν φτιάξω έναν πίνακα και θέλω να του προσθέσω πράγματα, μπορώ να πάω εδώ με δεξί κλικ και να τα προσθέσω και με το χεράκι. Αλλά μπορώ να το προσθέσω και με command. Ωραία, άρα λοιπόν εδώ συνδεόμενος με αυτή τη βάση, αν πάω στα σχήματα στο public του, και μου το έχει φτιάξει. Το καταλαβαίνει δηλαδή από μόνο του, πρέπει να το πετάξει στο public. Μάλλον αυτό επειδή μου έχει δημιουργήσει instance. Θα σου πω τώρα αμέσως. Όχι, λοιπόν, κοίτα, αυτό εδώ μου έχει ανοίξει instance στην Postgres, άρα το weather πήρε και μου το ρίξε μέσα στην Postgres. Δηλαδή εδώ άμα κάνω refresh, μου έχει ρίξει εδώ τον πίνακα. Να τους weather. Και πού το καταλαβαίνω, φαίνεται εδώ πέρα από το session που έχει ανοίξει. Σου λέει ο χρήστης Postgres πάνω στην Postgres at localhost. Το κλείνω βέβαια αυτό τώρα γιατί δεν το χρειάζομαι. Αν επιστρέψω όμως εδώ, μου λέει Spatial Sample Database on Postgres. Άρα είμαι στη Spatial Sample Database, ο χρήστης Postgres. Επομένως εδώ, τώρα θα μου το εκτελέσει. Πάμε να το κλείσουμε εδώ. Refresh, tables, νάτος, weather. Και μάλιστα στον weather, αν κάνω και view τα data, μου έχει βάλει πληροφορία μέσα στον πίνακα. Γιατί ουσιαστικά το query που του έτρεξα, του είπα βάλε μου στον πίνακα weather τις τιμές Athens 12 και 19. Ή εδώ, αν του κάνω, σου λέω θεωρητικά delete from weather where city Athens, θα μου σβήσει αυτή την πρώτη εγγραφή που έχω δημιουργήσει. Πράγμα εκεί πώς το παίρνει αυτόματα το πρώτο. Εδώ θα μπορούσα να του βάλω κόμμα και να του πω, ξέρω εγώ, primary key. Να το. Και να του πω ποιο πεδίο θέλω να είναι, νούμερο 1. Δηλαδή την ώρα που φτιάχνω τον πίνακα, ok. Τώρα έχει πάρει την πόλη. Και το άλλο, τώρα δεν έχει πάρει τίποτα, γι' αυτό και μου δημιούργησε πρόβλημα την ώρα που άνοιξα και έκανα view. Το άλλο μπορώ πάλι εδώ με properties, εδώ που μου λέει, ωραία, εδώ που λέει constraint, primary key, add, name, να του δώσω ένα όνομα, weather, pk, column, εδώ θα του πω ποιο column θέλω να το κάνω και θα του κάνω π.χ. το city, add, ok. Αυτό ουσιαστικά έχει έρθει εδώ στη δημιουργία του πίνακα και μου βάζει constraint w underscore pk, έτσι όπως το βάφτισα, primary key το city, να το. Ουσιαστικά από το παραπάνω πεδίο πρόσθεσέ μου έναν περιορισμό. Πώς βαφτίζω αυτόν τον περιορισμό, WPK, δηλαδή weather και καλά primary key, και ποιο πεδίο είναι το primary key, το city. Λοιπόν, βασικά πάμε λίγο να δεις μερικά γεωχωρικά και δεν θα σας ταλαιπωρήσω άλλο. Λοιπόν, θα πάω εδώ σε SampleDB γιατί είναι χωρική βάση. Create table lines. F5. Μου τον δημιούργησε. Ok. Για να δω τι άλλο μπορώ να του κάνω. Λοιπόν.
Add geometry. SRID 0 βλέπεις ότι by default βάζει το SRID 0, γιατί δεν του όρισα SRID, αλλά μπορώ άμα θελήσω και τα δεδομένα μου πατάνε σε ένα συγκεκριμένο σύστημα αναφοράς να του κάνω μετά set SRID. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ που θα έχει περισσότερο ενδιαφέρον. Τώρα, αυτός είναι ένας πίνακας που... Εδώ, στον πίνακα lines θα μου βάλει τι είναι το northwest, τι είναι το northeast, τι είναι το southwest, τι είναι το southeast. Line strings. Τώρα, όπως τον είχαμε φτιάξει, μόνο μια στήλη δεν είχε αυτό που έβαλες τώρα. Όχι, γιατί έκανα add column και ουσιαστικά του πρόσθεσα ένα... Πρώτα, κοίτα λιγάκι. Πρώτα έφτιαξε έναν πίνακα line με ένα πεδίο name. Είχε ένα πεδίο που ήταν varchar. Το varchar μπορώ να του βάζω ό,τι θέλω. Αν είναι south, αν είναι east, αν είναι west. Αλλά αυτό δεν είναι spatial πληροφορία, είναι textual πληροφορία. Καταλαβαίνεις τη διαφορά? Ωραία. Τι έκανα με το add geometry εδώ πέρα? Σε αυτόν τον πίνακα που είχε ένα όνομα, του πρόσθεσα μία στήλη. Τι όμως στήλη? Γεωμετρική. Ωραία. Τώρα θέλω να του προσθέσω και πληροφορία σε αυτό τον πίνακα. Επομένως θα πάω και θα του βάλω εισήγαγε στις γραμμές. Πρόσθεσε μια στήλη με όνομα ή τύπο line. Όχι, μάλλον όνομα line. Το μία είναι, δεν ξέρω τι είναι και ο τύπος είναι line string, μπράβο. Ναι. Στον πίνακα lines, ωραία, όνομα πεδίου line και τύπος βέβαια, γιατί πρέπει να του πω τι τύπο θα βάλω, line string. Άρα ουσιαστικά τι έβαλα? Πήγα στον πίνακα lines, πρόσθεσα ένα πεδίο με όνομα Μίτσος, δεν μας απασχολεί, line, και του λέω και τι τύπο θα είναι αυτό, line string. Ωραία. Εδώ τώρα, άμα θελήσω αυτήν εδώ την πληροφορία, πάμε λίγο να το δεις αυτό για να... Θα τον δούμε αυτόν τον πίνακα. Δεν χρειάζεται να τον... Καταρχάς, αν δεν βάλω εστίας text και το ζητήσω έτσι όπως είναι το line, κοίτα τι μου φέρνει. Αυτό που βλέπεις είναι ουσιαστικά το 16αδικό που κάνει post's represent το αντικείμενο της γραμμής για το northwest, northeast, southwest, southeast. Κάπως κάνει represent αυτή την πληροφορία, με την οποία αν την πάρω, αν την αντλήσω όσο έχει, δεν βγάζω καμία άκρη. Για να μπορώ να βγάζω άκρη όμως, αν του πω εδώ πέρα φέρτο μου το geometry as text, να το. Και τώρα βέβαια με το να βλέπω ότι έχω ένα line string με 00,-1,1, 00,1,1, 00,1,1, 0,01,1, προφανώς μπορώ να καταλαβαίνω, παίρνω ένα τέτοιο και τη φτιάχνω. Οκ. Πάμε λίγο να το διασυνδέσουμε με την... Γιατί νομίζω ότι αυτά εδώ τα πραγματάκια δουλεύουν πολύ καλά μεταξύ τους. Κάτσε να προσθέσω μερικά ακόμα. Εδώ προφανώς θα φτιάξω έναν πίνακα με σημεία και θα του βάλω σημεία. Και εδώ πάλι με τον ίδιο τρόπο το ρωτάει, με το select name. Αυτό εδώ υπάρχει ήδη. Λοιπόν, αυτό ήταν πριν ουσιαστικά που λέγαμε ότι με προστατεύει. Εδώ με το να διαμαρτύρεται, γιατί τα points υπάρχουν ήδη σε αυτή τη βάση, δεν εκτελέστηκε τίποτα από όλα αυτά. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Να, τώρα εδώ μου το έχει ήδη φτιάξει. Ωραία. Για να δω αν άνοιξε αυτό εδώ. Okay. Λοιπόν, επίπεδο θέλω να προσθέσω. Θέλω να προσθέσω επίπεδο postgis. Θέλω να κάνω σύνδεση, σωστά. Και ουσιαστικά θέλω να φορτώσω δύο πίνακες. Θέλω να φορτώσω το lines
και θέλω να φορτώσω και τα points S. Μέχρι να φορτώσει, με εμποδίζει να κάνω προσθήκη. Μόλις φορτώσει και δει τι πράγματα υπάρχουν εκεί, μπορώ να το προσθέσω κιόλας. Ωραία, να το. Τα 5 σημεία, οι 2 γραμμές που έφτιαξα. Ωραία. Αν τώρα πάω να φορτώσω από τα δεδομένα που είχαμε περάσει την προηγούμενη φορά με save file, προφανώς αυτά δεν θα πατήσουν μεταξύ τους. Εντάξει. Καταλαβαίνεις, αυτό είναι ουσιαστικά μάλλον σε ένα ορθοκανονικό επίπεδο. Το άλλο όμως, αυτό εννοούσα. Αλλά αν αυτό για μένα έβγαζε νόημα και δεν ξέρω, ήταν π.χ. το cross μιας πλατείας και γύρω-γύρω ήταν τα δέντρα μιας πλατείας, σου λέω εγώ, και αυτό έπρεπε να το τοποθετήσω μέσα στο προηγούμενο, μπορώ αυτές εδώ τις γεωμετρίες να τις κάνω transform στο SRID του υπάρχοντος. Δηλαδή και πάλι γίνεται. Πάμε να σου δείξω μερικά queries ακόμα. Αυτό τώρα πρακτικά πώς θα το θεωρήσεις όλο αυτό σαν ένα layer, ξέρω εγώ, ή όχι? Τι εννοείς? Πώς θα κάνεις μετασχηματισμό και στις γραμμές και στα σημεία? Ποιες γραμμές? Αυτό που κάνουμε τώρα, το χ. Αυτό θα πάρει τον γεωμετρικό τύπο, δηλαδή σε αυτό το geometry, και θα του αλλάξει τα δεδομένα. Ναι, όχι, πώς μπορείς να το κάνεις μαζικά. Μαζικά θα το κάνει. Σε αυτό το set που έχουμε φτιάξει, και τα σημεία και τις γραμμές. Όχι. Μαζικά θα πρέπει να το κάνω με διαδοχικά queries. Πρώτα θα κάνω ένα transform για τις γραμμές. Και το επόμενο μετά θα κάνω ένα transform για τα σημεία, γιατί αυτά είναι ξεχωριστοί πίνακες. Εντάξει, απλά ξέχασα ότι μιλάμε ακόμα σε επίπεδο βάση δεδομένων. Τι εννοείς? Και δεν έχουμε πάει ακόμα στο QGIS. Τώρα στο QGIS φόρτωσα και τα δύο. Ναι. Και αυτά που φορτώνω αυτή τη στιγμή είναι από τη βάση. Ναι. Αν θέλω να τα αλλάξω στη βάση, θα πρέπει να κάνω transform τον πίνακα γραμμές στο WGS84 και μετά να κάνω transform. Ουσιαστικά τι γίνεται? Για όποιο geometry column έχει προσθεθεί σε αυτή τη βάση και δεν είναι συμβατό με όλα τα geometries που προϋπήρχαν ήδη, θα πρέπει να γίνει transform. Αυτό... Απλά, ας πούμε τώρα εδώ δεν έχει επιλογή από τα επίπεδα που είναι visible, που είναι ορατά τώρα, ναι, να τα κάνεις όλα transform σε αυτό το σύστημα αναφοράς. Ναι, μπορώ να το κάνω. Μπορώ να το κάνω, αλλά το αποτέλεσμα είναι visual. Δεν αποθηκεύονται οι αλλαγές στη βάση. Δηλαδή, αυτό εδώ σκέψου πλέον ότι είναι ένα επίπεδο που προσθέθηκε φορτώνοντας με τα δεδομένα από την PostGIS, αλλά μου έχει έρθει στο QGIS. Οκ. Ναι, έχω αντλήσει την πληροφορία από το PostGIS. Λοιπόν, αυτό λοιπόν από μόνο του όμως είναι ένα GIS. Αν αρχίσω να κάνω πράξεις πάνω σε αυτό, τροποποίησεις, μετασχηματισμούς κτλ., όλοι αυτοί οι μετασχηματισμοί γίνονται πάνω σε αυτά εδώ τα δεδομένα τα φορτωμένα. Αν θέλει οι μετασχηματισμοί να περάσουν στη βάση, πρέπει με κάποιο τρόπο να τα επικοινωνήσω στη βάση. Εδώ λογικά θα πρέπει ή με κάποιο... εντάξει. Με κάποιο τρόπο ουσιαστικά, αν πεις ότι έχεις κάνει κάποιο μετασχηματισμό, θα πρέπει να μεταφέρεις με κάποια διαχείριση ξανά πίσω την πληροφορία πίσω στον πίνακα. Ή να το σώσεις αυτό σαν ένα καινούριο shape file και να κάνεις import. Κάπως έτσι. Αλλιώς, μην τα μπερδεύεις όμως ότι αυτό είναι ένα απεικονιστικό. Εντάξει, η λογική είναι η εξής και δουλεύει πάντα. Αν πρέπει να κάνω κάποια αλλαγή, την κάνω κατευθείαν μέσα στη βάση. Επομένως το transform θα το κάνω κατευθείαν εδώ και όταν θα έρθει η ώρα να το φορτώσω στο απεικονιστικό θα μου το φορτώσει αλλαγμένο. Δεν χρειάζεται να παίζω κάτι, δηλαδή είναι σαν να έχεις μία web διεπαφή, να αφήνεις τη web διεπαφή σου να κάνει αλλαγές και αυτές οι αλλαγές να περνάνε κατευθείαν στη βάση. Καταστροφικό. Θες αυτές οι αλλαγές, αν χρειάζεται, να περνάνε σταδιακά μέσα στη βάση και αν υπάρχει λόγος. Η βάση θες να μένει ακέραιη. Δηλαδή σκέψου ότι αυτό εδώ λειτουργεί σαν ένας client, δηλαδή σαν μια εφαρμογή πελάτης που απλά βλέπει τα δεδομένα από τη βάση. Αν υπάρχει λόγος να τα μεταφέρουν, εντάξει, θα κάνω και ένα import προς τα πίσω.
Αλλά γενικά, ό,τι αλλαγές γίνονται πλέον αφού έχω φτάσει στη βάση δεδομένων, καλό είναι να γίνονται απευθείας εκεί. Οπότε τελικά χρειάζεται και το terminal, η κονσόλα. Μέχρι όμως αυτό εδώ το επίπεδο. Δηλαδή η χειρότερη κονσόλα που θα χρειαστεί να δουλέψει είναι εδώ. Δηλαδή υπάρχει καλά, και αυτό. Καλά, όχι, άμα έχεις πολλά σημεία, φαντάζομαι με την κονσόλα θα είναι πιο εύκολο το να πας. Περίμενε. Θα ήθελες να παίξεις εδώ? Α, καλά, ναι. Αυτό εννοώ. Στο χόντρινο. Ναι, όχι εντάξει. Αυτό. Και με... local host έπρεπε να του πω. Εντάξει. Δηλαδή έπρεπε... Όχι, κάτσε λίγο να το δεις. Όταν λέω κονσόλα, εννοούμε αυτό εδώ. Πατέντε μας κάνουμε το παίρνει. Ωραία. Το βλέπεις που βάζει Postgres και Cursor? Ξέρεις που με συνέδεσε? Στη βάση δεδομένων Postgres, σε αυτήν εδώ. Άρα, εδώ πλέον έχω πρόσβαση σε αυτήν να μπορώ να αρχίζω να εκτελώ queries. Να το. City, temp low, temp high, PRC κτλ. Αν είχα δεδομένα μέσα σε αυτό θα μου φέρνε και τα δεδομένα. Ή θα έκανα την ίδια ιστορία εδώ που πάλι με επιστρέφει το ίδιο πράγμα. Οκ. Εντάξει, δεν το χρησιμοποιώ πολύ το terminal, η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, εδώ θα έπρεπε να σχηματίσουμε βέβαια κάποιους πίνακες, αλλά αφενός μπορώ να ανεβάσω το αρχείο και μπορείς να πειραματιστείς και εσύ ο ίδιος. Μα υπόλοιπος, αν υπάρχουν και υπόλοιπος. Ξέρεις γιατί δεν τα εκτελώ? Γιατί δεν προϋπάρχουν αυτοί οι πίνακες για να δούμε επί του πρακτέου τις γεωμετρικές πράξεις μεταξύ τους. Δηλαδή φτιάχνει μόνο σημεία και line. Μπορώ π.χ. να κάνω select line, length για τα lines όμως, αν θες. Κάτσε λίγο να θυμηθώ και τον πίνακα. Ωραία. Να το. Αν εδώ το επιστρέψω και το όνομα, θα μου πει για ποιο όνομα και τι μήκος έχει. Άρα το Northwest έχει 1,41, 42 κτλ. Εντάξει, προφανώς αυτά είναι ισομήκοι. Άρα ουσιαστικά για αυτές τις γραμμούλες που πρόσθεσα μου επιστρέφει το μήκος τους. Η λογική είναι η εξής. Αν έχω εδώ πέρα οποιοδήποτε γεωμετρικό πεδίο, είναι τύπου geometry, είναι line, είναι polygon, είναι point, μπορώ πάνω σε αυτό το γεωμετρικό πεδίο να εκτελέσω οποιαδήποτε λειτουργία μέσα στην PostGIS. Αν αυτό κάνει cross με κάτι άλλο. Αν αυτό να υπολογίσω μαθηματικές πράξεις όπως area, αν είναι κλειστή επιφάνεια, όπως length, αν θέλω μήκος. Και επίσης σκέψου αυτό, π.χ. μπορώ να κάνω name, st distance, βέβαια εδώ τώρα θα μου τα επιστρέψει όλα με όλα.
Εδώ θέλω να πάρω γραμμές και σημεία πριν από λίγο για να δεις λίγο και το συνδυασμό μεταξύ τους. Αλλά θα μου τα πάρει όλα με όλα, δηλαδή ουσιαστικά τις αποστάσεις όλων των σημείων προς όλες τις γραμμές. Γιατί δεν θα του βάλω κάποιο φίλτρο. Μπορώ να του πω όπου η απόσταση, αλλά ναι, μπορώ να του πω μία μικρή απόσταση. P.line. Ουσιαστικά τι κάνω, από τον πίνακα των γραμμών και από τον πίνακα των σημείων, του λέω from lines P. Το P είναι το alias που λέγαμε πριν από λίγο και επομένως όπου βρίσκει P αυτός καταλαβαίνει ότι αναφέρομαι στον lines και εδώ που βρίσκει S καταλαβαίνει ότι αναφέρομαι στο points S. Θέλω να μου φέρεις το P του name, το S του name, άρα θέλω το όνομα του σημείου και το όνομα της γραμμής και την απόσταση μεταξύ τους. Και εδώ μπορώ μετά να του βάλω και ένα φίλτρο να μου φέρεις και αυτές που είναι μικρότερες από κάτι. Να, βλέπεις, άρα ουσιαστικά σου λέει από το northwest το origin σημείο τι απόσταση έχει, από το northwest το north, το east. Εδώ επίσης μπορώ να του πω where αυτή η απόσταση είναι, ξέρω εγώ, να βάλω μια συνθήκη, είναι μεγαλύτερη από του μηδενός, άρα θέλω να κόψω τα μηδενικά. End είναι μικρότερη του 1 και θέλω να κόψω και τους άσους. Προφανώς αυτό θα μου κάνει filter out πολλά πράγματα. Δηλαδή μετά μπορώ να το χτίσω όσο θέλω. Κάτω. Οκ. Αυτά από μένα. Όχι, απλά όπως καταλαβαίνεις, μπορείς πλέον όταν περάσεις σε postsis να έχεις και λογικές λειτουργίες, να καταλαβαίνεις δύο γεωμετρίες τι σχέση έχουν μεταξύ τους. Μπορείς να έχεις και γεωμετρικές λειτουργίες, δηλαδή να πάρεις τη διαφορά δύο γεωμετριών και να σου επιστρέψει πάλι ένα γεωμετρικό αποτέλεσμα, δηλαδή την αναπομείνουσα γεωμετρία. Μπορείς να κάνεις μαθηματικές πράξεις γεωμετριών, δηλαδή να βρίσκεις την απόστασή τους, να βρίσκεις την περίμετρό τους, να βρίσκεις το εμβαδόν τους και μπορείς να συνδυάσεις επομένως από ένα σημείο και μετά διάφορα πράγματα. Όταν ξέρεις τι είναι το κάθε τι. Αυτά. Απορίες. Είναι ένας καινούριος κόσμος. Όχι, εντάξει.